είναι που ονειρεύομαι σαν του Καραγκιόζη. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σήκωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σε ντονάκι, αμπαμφεντή, κι άλλα τι τα χάμας φυσάει. Καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι. Καλημέρα Γιάννη. Είναι Τετάρτη 4 Δεκέμβρη και ξεκινάμε εδώ την ενημέρωσή σας στα πλαίσια της εκπομπής 8 στον αέρα. Κάθε πρωί με τον Γιάννη τον Μπρούτζο και τον Δημήτρη τον Πρόβη. Καλημέρα σε όλη την Κορυθία μας. Καλημέρα στην Πελοπόννησο. Καλημέρα στο Άργος που τόσο ταλαιπωρήθηκε. Καλημέρα στην Αρκαδία μας. Καλημέρα απέναντι στη Φθιώτιδα. Καλημέρα στην Αιγαλία μας. Καλημέρα σε όλους και όσες μας βλέπουν. Και πρέπει να ξεκινήσουμε αμέσως όμως την ροή των ειδήσεων που θα σας δώσουμε. Αποφασισμένος εμφανίζεται ο Αντώνιος Σαμαράς να δώσει το στίγμα των προθεσεών του απέναντι στην Τρόικα. Ο Πρωθυπουργός άφησε εχμές προς τον κύριο Τσίπρα που έχει μιλήσει παλιότερα για Αργεντινή. Δίνουμε τη μάχη για πλήρη προστασία των ανέργων, των φτωχών και των μικρομεσαίων στρωμάτων, για να υπάρξει υγιής τραπεζική πίστη που δεν ευνοεί μόνο τις τράπεζες αλλά και τους πολίτες, τόνισε ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, μιλώντας στο δημόσιο, στο ετήσιο συνέδριο του Ελληνοαμερικού Επιμελητηρίου με θέμα «Η ώρα της ελληνικής οικονομίας». Αναφερόμενο στη φορολογία των ακινήτων, ο κ. Σαμαράς είπε ότι τα ακίνητα θα φορολογηθούν με ενιαίο τρόπο και το συνολικό ύψος θα παραμείνει στο επίπεδο του 2013, αλλά με διεύρυνση της φορολογικής βάσης και με ελάφρυνση το 75% των οικοκυριών. Ο Πρωθυπουργός εμφανίστηκε ιδιαίτερα αισιόδοξος για την πορεία της ελληνικής οικονομίας, υποστηρίζοντας ότι τα χειρότερα πέρασαν και η επόμενη χρονιά θα είναι χρονιά ανάπτυξης της ελληνικής κοινωνίας, κάτι το οποίο ευχόμαστε όλοι μαζί. Για πρώτη φορά, συνέχισε ο Πρωθυπουργός, φέτος καλύψαμε τις ανάγκες μας και θα μας μείνει και κάτι. Δεν θα δανειστούμε. Αυτό είναι το πρωτογενές πλεόνασμα. Μέχρι τώρα αποφεύγαμε τη χρεοκοπία, την οποία πλησιάσαμε. Διαψεύσαμε όμως και εκείνους που περίμεναν χρεοκοπία. Τώρα συζητάμε όλοι για μια ανταγωνιστικότητα, παραγωγικότητα και εξωστρέφεια. Είναι σημαντικά αυτά που είπε ο Πρωθυπουργός και είναι σημαντικό ακόμα η απόφαση που βλέπουμε να έχει πάρει σχετικά με τις επιταγές της Τρόικα. Φαίνεται πλέον να μην κολώνει, φαίνεται να είναι αποφασισμένος να διεκδικήσει για την Ελλάδα, για την πατρίδα μας τα καλύτερα, εννοώντας να αφήσει πίσω του τους πληστηριασμούς της πρώτης κατοικίας, για τους οποίους είπε ότι εμείς θα περάσουμε τον προϋπολογισμό ακόμα και να μην το θέλει η Τρόικα και μέχρι το 31-12 θα έχουμε κάνει νόμο προκειμένου για τους πληστηριασμούς. Αυτό είναι κάτι το οποίο το αναμένουμε με ιδιαίτερη ευχαρίστηση και το έχουμε πει πάλι, αν ο Σαμαράς κάνει 2-3 κινήσεις, ο ελληνικός λαός που τόσο πολύ έχει υποφέρει τα τελευταία χρόνια, μάλλον θα του δώσει εμπιστοσύνη. Ο Γιάννης κάνει το σταυρό του δίπλα. Ο Γιάννης κάνει το σταυρό του δίπλα. Γιάννη, άκου να δεις εδώ που φτάσαμε. Δεν έπρεπε να φτάσουμε. Φταίνε όλοι αυτοί που μας έφτασαν εκεί και ο Αντώνης Σαμαράς. Αλλά τώρα δεν έχει πισωγύρισμα. Φοβάμαι ότι δεν έχει πραγματικά πισωγύρισμα. Πρέπει τώρα να προστατευτούμε και μόνοι μας. Πρέπει να αναγκάσουμε, αν θέλεις, και με τη στάση μας και μάλλον το έχουμε καταφέρει, τον Πρωθυπουργό να αλλάξει ρότα. Και αυτό φαίνεται. Ελπίζουμε να γίνει πιο κατανοητό. Όμως, Γιάννη, αν είσαι έτοιμος, θα ήθελα να δούμε τι γίνεται με τον καιρό. Πώς πάει ο καιρός. Βλέπουμε το κρύο πολύ. Και αν υπολογίσουμε ότι τόσα νοικοκυριά δεν μπορούν να βάλουν θέρμανση, δεν έχουν πετρέλαιο, καταλαβαίνετε φίλες και φίλοι τι σημαίνει αυτό για όλους εμάς. Γιάννη. Δημήτρη, σύμφωνα με την Εθνική λοιπόν Μετεωρολογική Υπηρεσία, η θερμοκρασία κυμαίνεται από 6 έως και 11 βαθμούς Κελσίου. Γενικά σε όλη την Πελοπόννησο θα υπάρχει πάρα πολύ κρύο. Ισχυρή άνεμη εντάσεως έως και 8 με 9 περίπου μποφόρ, ενώ
από την πολιτική προστασία της Πελοποννήσου, από τα κεντρικά, να φέρουν πως όποιοι κινούνται σε ορεινές περιοχές θα πρέπει να έχουν μαζί τους αλυσίδες, γιατί περισσότερες περιοχές στην Κορινθία, Δημήτρη, αλλά και γενικότερα στην Πελοπόννησο είναι αποκλεισμένες από χιόνι. Είδαμε βέβαια και την παρέμβαση ενός κυρίου Βαγγέλη Βασίλη, συγγνώμη, Λιμιάτη, από την, ο οποίος τόνισε μέσω και του Facebook ότι είμαστε αποκλεισμένοι στις ορεινές περιοχές και έκανε έκκληση για βοήθεια στην πολιτική προστασία αλλά και στην πυροσβεστική αντίστοιχα. Πρέπει να σου πω εδώ ότι επειδή επικοινώνησε χθες με τον Αντιπιφραή, τον Γιώργο Παθέδε, κάνει ό,τι μπορεί προκειμένου να ανοίξουν οι δρόμοι, να μην υπάρχουν προβλήματα. Κάνει ό,τι μπορεί ο Γιώργος Οδέδες και νομίζουμε ότι θα τα καταφέρει. Θα απεγκλωβιστούν όσα μέρη έχουν κλειστεί, προκειμένου οι κάτοικοι να τους συμπαρασταθεί η περιφέρεια σε αυτό την δύσκολη περίοδο που ζουν. Γιάννη. Ενώ θέλω να σου συνεχίσω, Δημήτρη, όσον αφορά το ρεύμα που είπες και σχετικά για το πώς θα ζεσταθούν οι πολίτες, όλα αυτά. Θέλω να σου πω ότι ο Δήμος Τρίπολης, Δημήτρη, διάβαζα το πρωί σε ένα blog ότι αποφάσισε στις γιορτές να πάει πόρτα-πόρτα, βέβαια με κοινωνικά κριτήρια, έτσι όχι για όλους, και να πληρώσει λογαριασμούς της ΔΕΗ κάποιων πολιτών, έτσι ώστε να κάνουν Χριστούγεννα και να μην ξεπαγιάσουν. Μια σωστή κοινωνική πολιτική, Δημήτρη, από το Δήμο, από εκεί που λέμε ότι ξέρεις κάτι, κανένα έργο δεν θα κάνει. Και αυτό λοιπόν είναι μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Ας αφήσουμε λίγο τα έργα, εντάξει, δεν θα γίνει και τίποτα. Ούτως ή άλλως λεφτά του ελληνικού λαού είναι, από δημοτικά τέλη. Πάντως αυτή η πρωτοβουλία του Δημάρχου της Τρίπολης νομίζω ότι πρέπει να βρει μιμητές. Να μια ιδέα, κύριε Πραγματικέ, να μια ιδέα. Αυτές τις Άγιες Μέρες που έρχονται, ο κόσμος να τις περάσει τουλάχιστον με ζεστασιά. Να μια ιδέα, κύριε Πραγματικέ, και πιστεύουμε ότι αν μας ακούτε κάτι θα κάνετε προς τα εκεί. Εντάξει, ξέρουμε ότι έχετε ένα πλεόνασμα, δεν σας είπαμε να το κατασπαταλήσετε έτσι, αλλά ότι μπορείτε να δώσετε μια δόση ζεστασιάς στους πολίτες που αποδεδειγμένα δεν μπορούν να πληρώσουν και δεν έχουν ρεύμα, νομίζω ότι αξίζει να το σκεφτείτε τουλάχιστον. Πάμε, Γιάννη, συνέχισε. Να συνεχίσουμε λοιπόν, Δημήτρη, την ειδησιογραφία μας και να πούμε την πολιτική που ακολουθεί ο Υπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης, ο κ. Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος λέει χαρακτηριστικά να δούμε την κρίση ως ευκαιρία και όπως υπάρχει ολοκληρωμένο σχέδιο αναμόρφωσης της δημόσιας διοίκησης. Ο κ. Μητσοτάκης τόνισε και είναι βέβαιος ότι η Ελλάδα μπορεί να γίνει ένα κράτος που θα αποτελέσει εμφαλτήριο προόδου για τις επιχειρήσεις αλλά και αλληλεγγύης για τους πολίτες. Θέλω να σου πω, Δημήτρη, πως ο κ. Μητσοτάκης έθεσε κόκκινες γραμμές όσον αφορά τις συζητήσεις και τις διαπραγματεύσεις που θα γίνουν με την Τρόικα για τις απολύσεις στο δημόσιο. Βλέπουμε μια, Δημήτρη, στεναρή αντίσταση και από τον Υπουργό, από εκεί που όλοι τον λιθοβολούσαν λέγοντας ότι γιατί ας πούμε να απολύσει 10.000. Βλέπουμε αυτό που είπα και προηγούμενος, Γιάννη, βλέπουμε μια αλλαγή ρότας. Οι βουλευτές όλοι, ο ένας μετά τον άλλον, βάζουν κόκκινες γραμμές. Σε λίγο θα αναφερθώ και στον πατριώτη μας εδώ, από την Αρκαδία, τον πρώην Υπουργό Υγείας, τον κύριο Λικουρέτζο. Έβαλε και αυτός κόκκινες γραμμές, θα τα πούμε όμως. Θέλω να πω όμως ένα θέμα άλλο. Παρουσία του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά ξεκίνησε χθες το απόγευμα στη Βουλή η συζήτηση για τον προϋπολογισμό του 2014. Κατά τη διάρκεια της οποίας δεν έλειψαν οι βολές κατά Στουρνάρα και μάλιστα από τον ίδιο τον εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Σπύρο Καλογιάννη, Σταύρο Καλογιάννη. Ειδικότερα ο κύριος Σταύρος Καλογιάννης, ενώ χαρακτήρισε ρεαλιστικό τον προϋπολογισμό, ζήτησε αλλαγές στη φορολογία των ακινήτων, λέγοντας χαριστικά ότι η φόρη στην ακίνητη περιουσία είναι δυσβάσταχτη και πρόσθεσε: να το δει το Υπουργείο, γιατί τρεις φόροι που έχουν πληρώσει οι πολίτες έχουν εξαντλήσει τα περιθώρια. Ο ίδιος κάλεσε το Υπουργείο Οικονομικών να ξαναδεί τον ενιαίο φόρο ακινήτων ώστε να είναι δίκαιος. Καταλαβαίνουμε λοιπόν τι γίνεται.
όλοι οι βουλευτές, ειδικά της περιφέρειας, Γιάννη, πρέπει να σου πω ότι έχουν ξεσηκωθεί. Είναι στα κάγκελα. Δεν πρόκειται να συγχωρήσουν άλλα λάθη και άλλη οπισθοχώρηση. Να σε πάω όμως, Γιάννη, σε αυτό που είπα προηγουμένως για τον υπουργό, τον πρώην υπουργό, τον κύριο Λικουρέτζο. Ο κύριος Λικουρέτζο, λοιπόν, μιλώντας στο δημοτικό ραδιόφωνο της Τρίπολης, τόνισε αδικαιολόγητα υπερόπτησε του Νάρας. Δεν ψηφίζω την άρση των πληστηριασμών. Μια χυμαρόδης, θα έλεγα, ομιλία του πρώην Υπουργού Υγείας και βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον Ανδρέα τον Λικουρέτζου, εκτός από τις βολές κατά Στουνάρα και η δήλωσή του ότι δεν θα ψηφίσει υπέρ των πληστηριασμών, πρώτης κατοικίας, ήταν πάρα πολύ σοβαρή ενέργεια και με άκουσμα, τον άκουσε η Νέα Δημοκρατία, τον άκουσαν όλοι αυτοί οι οποίοι μπορεί και να κάνουν πίσω την τελευταία στιγμή. Ο κύριος Λικουρέτζος ήταν σαφέστατος. Ενώ δήλωσε για την στάση του κύριου Βενιζέλου όσον αφορά την Εξεταστική Επιτροπή για τα Υποβρύχια, τόνισε ότι στη θέση του κυρίου Βενιζέλου θα ζητούσα Εξεταστική Επιτροπή εγώ ο ίδιος. Αναφερόμενος δε στην Εξεταστική Επιτροπή για τα Υποβρύχια που ζητάω ΣΥΡΙΖΑ, το είπε αυτό καθαρά, ότι εγώ αν ήμουν στη θέση του Βενιζέλου θα ψήφιζα καθαρά, ανοιχτά, υπέρ της σύστασης Εξεταστικής Επιτροπής. Σαφή αιχμή του προς τον κύριο Βενιζέλο. Ο πρώην Υπουργός Υγείας, σχολιάζοντας το ρεπορτάζ για ασθενείς που διαμαρτυρώνταν έξω από τα ιατρία του ΙΚΑ Τρίπολης γιατί δεν έβρισκαν γιατρό το πρωί, ανέφερε ότι χρειάζεται να υλοποιηθεί η μεταρρύθμιση που έχει σχεδιαστεί για να μην υπάρξουν αρνητικές καταστάσεις και πρόσθεσε ότι πρέπει να αυτονομηθεί το ίδιο το δίκτυο πρωτοβάθμιας περίθαψης. Αυτά είπε ο κύριος Λικουρέτζος, δίνοντας το στίγμα του και βεβαίως δικαιώνομαι και εγώ και όλοι αυτοί που υποστηρίζουν ότι κάτι έχει αλλάξει. Κάτι έχει αλλάξει. Πλέον οι βουλευτές, ειδικά της επαρχίας, Γιάννη, είναι στα κάγκελα. Δεν πρόκειται να συγχωρήσουν άλλη οπισθοχώρηση. Και αυτό είναι σημαντικό και αυτό είναι που δίνει, αν θέλεις, και στον Πρωθυπουργό, τον Αντώνη τον Σαμαρά, τη δύναμη να αντιταχθεί στις επιταγές της Τρόικας. Έτσι, γιατί βλέπει ότι εάν κάνει πίσω, δεν υπάρχει πια οδός σωτηρίας για αυτόν και την κυβέρνησή του. Γιάννη. Δημήτρη, έχουμε ένα μήνυμα το οποίο θέλει να κρατήσει η συγκεκριμένη γυναίκα την ανωνυμία της. Βέβαια, έτσι, μια τηλεθεάτρια. Ευχαριστούμε πολύ και παράλληλα εδώ να υπενθυμίσουμε στους τηλεθεατές μας ότι μπορούν να στέλνουν τα δικά τους μηνύματα, τα δικά τους σχόλια, τις παρατηρήσεις και ειδήσεις στο Facebook, στην ιστοσελίδα μας 8 στον αέρα. Η τηλεθεάτρια λοιπόν αναφέρει, κύριε Προβή και κύριε Μπρούτζο, πριν μιλήσετε για κοινωνική πολιτική από το Δήμο Τρίπολης και παροτρύνεται και το Δήμαρχο Κορινθίων Αλέξανδρο Πνευματικό να κάνει το ίδιο. Θέλουμε όμως να μας απαντήσετε τόσα χρόνια τι γινόταν με κάποιες επιταγές συγκεκριμένης εταιρείας που όλοι ξέρουμε και που μερικοί δημοτικοί σύμβουλοι του Δημάρχου δίνανε τις επιταγές σε Ρωμά. Αυτό δηλαδή τι είναι, κοινωνική πολιτική μόνο για τα ψηφαλάκια? Μάλιστα. Αγαπητή τηλεθεάτρια, τι να πούμε. Γινόντουσαν. Έχουν ακουστεί, αλλά δεν έχουμε αποδείξεις. Δεν έχουμε αποδείξεις χειροπιαστές αποδείξεις. Πάντως, ότι έχουν ακουστεί πολύ είναι γεγονός. Καταδικάζουμε αυτές τις ενέργειες, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εάν δεν έχεις χειροπιαστό κάτι στα χέρια σου, δεν μπορεί να το πεις. Αλλά ότι έχει ακουστεί. Πάντως, θεωρούμε ότι την ίστατη αυτή τη στιγμή που η χώρα μας και οι πολίτες περνάνε τα χειρότερα, πρέπει το κράτος, η δημοτική αρχή, οι δημοτικές αρχές όλες να μπουν σε μια λογική προστασίας των πολιτών και των συμπολιτών τους. Η ενέργεια του Δήμου της Τρίπολης νομίζω ότι δείχνει τον δρόμο. Ο κύριος Πνευματικός επέρεται και δεν το κάνει. Δεν είναι λάθος ότι κατόρθωσε με την σωστή η οικονομία που κάνει εκεί στο Δήμο και έχει ένα μεγάλο αποθηματικό. Τον καλούμε λοιπόν
Τον καλούμε λοιπόν να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων αυτών, να ακολουθεί στο παράδειγμα του Δημάρχου της Τρίπολης, προκειμένου οι άνθρωποι να γιορτάσουν τις Άγιες Μέρες που έρχονται με μια ζεστασιά. Αυτό πρέπει να γίνει. Να αφήσουμε στο παρελθόν πίσω όλα όσα ακούστηκαν. Δεν το κάνω για να δώσω λύθη στο παρελθόν και σε αυτούς οι οποίοι έκαναν, αν έκαναν αυτές τις πράξεις. Όμως πρέπει να κοιτάμε μπροστά. Και για να κοιτάμε μπροστά πρέπει να μας επιτρέψουν να ζήσουμε. Αυτή είναι λοιπόν η δική μου, αν θέλετε, συμβουλή, πέστε το πώς θέλετε, προς τον Δήμαρχο του Κορινθίου, τον Αλέκο τον Ρωμαντικό. Κοιτάξτε λίγο την κοινωνία, κοιτάξτε λίγο τους ανθρώπους που πεινάνε, κοιτάξτε λίγο τους ανθρώπους που, ενώ ο περισσότερος κόσμος, πολλής κόσμος, έχει ζεστασιά στο σπίτι του, κάποιοι δεν έχουν ούτε ρεύμα αυτή τη στιγμή. Έτσι και είδαμε τα τραγικά αποτελέσματα εκεί με το Μαγκαλί στη Θεσσαλονίκη, τι έγινε. Κύριε Δήμαρχε, πιστεύουμε να ανταποκριθείτε σε αυτό το πράγματι μεγάλο δρόμο που άνοιξε ο Δήμος Τρίπολης. Γιάννη. Συνεχίζουμε λοιπόν, Δημήτρη, και να πούμε ότι άκαρπη ήταν η συνάντηση ανάμεσα στον Υπουργό Παιδείας Κωνσταντίνο Αρβανιτόπουλο με τους Πριτάνης, καθώς ολοκληρώθηκε η συζήτηση, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Συγκεκριμένα λοιπόν το ρεπορτάζ αναφέρει ότι οι Πριτάνοι ζήτησαν από τον Υπουργό να ανακαλέσει την απόφασή του, χωρίς όμως να λάβουν συγκεκριμένη απάντηση. Οι Πριτάνες απογόρευσαν το Υπουργείο έπειτα από 3 ώρες για να συνεδριάσουν στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο. Ανακοίνωση για το θέμα εξέδωσε η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγων Διδακτικού και Ερευνητικού Προσωπικού, χαρακτηρίζοντας ακραία την ενέργεια του Υπουργού να παραπέμψει τον Πρίτανη του ΕΚΠΑ, και ενώ χαρακτήρισαν αυτήν την ενέργεια πρωτοφανής, αψυχολόγητη και φυσικά καταδικαστία από το σύνολο της ακαδημαϊκής κοινότητας. Και μιλάμε για τον κύριο Πελεγρίνη, έτσι, να είμαστε πιο σαφείς. Τώρα από εκεί και πέρα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι όλοι πρέπει και οι εργαζόμενοι έχουν τα δίκαια τους, αλλά από την άλλη μεριά και να χάνεται έτσι το εξάμεινο. Δύσκολη απόφαση. Νομίζω και η κυβέρνηση πρέπει να το δει πολύ πιο κοντά το θέμα, ώστε να λυθεί αυτή η μεγάλη απεργία που ταλανίζει τους φοιτητές και τους καθηγητές. Έτσι. Πάμε όμως σε ένα θέμα. Αύριο το απόγευμα γίνεται όλα τα μέσα, πήραμε μία πρωτοβουλία και διοργανώνουμε μία συνέντευξη τύπου στο πνευματικό του κέντρου του πνευματικό κέντρου του Δήμου Λουτρακίου Αγίου Θεοδόρων, μια ανοιχτή συζήτηση για την ενημέρωση της κοινωνίας επί των εξελίξεων της υπόθεσης του καζίνο. Έχουμε καλέσει εκεί και τους εκπροσώπους του καζίνο και τους εκπροσώπους του Δήμου για να μιλήσουμε όλοι, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε το καζίνο στο Λουτράκι, που είναι η πηγή ζωής του τώρα. Το καζίνο και η υπόθεσή του έχει φτάσει σε ωριακά επίπεδα, αφού μετά από συζητήσεις επί συζητήσεων, αλληλοκατηγορίες μεταξύ τους, δεν έχει φανεί τίποτα και κινδυνεύει το καζίνο να κλείσει. Κινδυνεύει. Οι διοργανωτές αλφαβητικά είναι το Action TV, ο Ηλέκτρα τηλεόραση, ο Super TV, το Top Channel και οι εφημερίδες και blog Βήμα Λουτρακίου Αγίου Θοδώρων, η αλλαγή στο Λουτράκι, η πρωινή, το σήμερα και το Λουτράκι Press. Συντονιστής είναι ο κύριος Αντώνης Κουκουλάς, ο γνωστός ο κύριος Αντώνης Κουκουλάς. Ελπίζουμε, γιατί έφτασαν κάτι στα αυτιά μας, ότι κάποιοι δεν θα είναι εκεί. Ελπίζουμε να είναι εκεί, γιατί όποιος δεν είναι λείπει από αυτή την συνάντηση, από αυτή την ανοιχτή συζήτηση που θα γίνει ενώπιου, νομίζω ότι θα έχει προσφέρει κακές υπηρεσίες στο Λουτράκι. Γίνεται αυτή η πρωτοβουλία προκειμένου να βρεθεί λύση.
προκειμένου να ακουστούν όλα όσα έχουν γίνει στο Ουτράκι και από εκεί πέρα να δούμε τι θα μπορούμε να κάνουμε τις τελευταίες μέρες του 2013. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε ώστε το καζίνο να υπάρχει. Οι 1400 άνθρωποι που δουλεύουν εκεί και οι οικογένειές τους να μην κάνουν μαύρα Χριστούγεννα. Αυτό λέμε εμείς και μακριά από κανέναν η σκέψη να μην παραστεί. Θα είναι ολέθριο και θα καταγγελθεί. Το λέμε από τώρα. Θα καταγγελθεί όποιος δεν έρθει εκεί, ενώ από τους θεσμικούς παράγοντες, είτε από το καζίνο είτε από το Δήμο. Το λέμε και το εννοούμε αυτό. Δεν μπορεί να γίνεται μια παστρατιά από την πλευρά δημοσιογράφων για να βρεθεί λύση, να ακουστούν επιτέλους αλήθειες και κάποιοι να μην έρθουν. Έτσι έχουν φτάσει τα αυτιά μου ότι κάποιοι θα προσπαθήσουν να σαμποτάρουν την εκδήλωση, ανοιχτή συζήτηση αυτή. Γιάννη. Ναι, Δημήτρη, πάμε λοιπόν σε μια δέση πριν να ολοκληρώσουμε το πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και προς νέες κινητοποιήσεις για τρίτο ΕΟΠΗ. Άκαρπη και η συνάντηση ανάμεσα στον Υφυπουργό Υγείας Αντώνη Μπέζα και τον Πρόεδρο του ΕΟΠΗ Δημήτρη Κοντό. Οι γιατροί αναμένεται να εισηγηθούν τη συνέχιση των απεργιακών κινητοποιήσεων, Δημήτρη και φίλοι τηλεθεατές, από τις 9 μέχρι τις 16 Δεκεμβρίου. Από την πλευρά του λοιπόν, Δημήτρη, το Υπουργείο Υγείας θέτει σε εφαρμογή μέτρα για την εξυπηρέτηση των ασφαλισμένων που έχουν εγκλωβιστεί τελευταίες 10 ημέρες ανάμεσα στις κινητοποιήσεις των γιατρών και τις αλλαγές που προωθεί το Υπουργείο. Σύμφωνα λοιπόν με στοιχεία του ΕΟΠΗ, κάθε μέρα απεργίας χάνονται περίπου 65.000 ραντεβού ασφαλισμένων. Ένα από τα μέτρα που προωθείται αφορά στην διεύρυνση του αριθμού των επισκέπτων ασφαλισμένων προς ιδιώτες γιατρούς. Αύριο νομίζω έχεις καλέσει, έχουμε καλέσει εδώ τον κύριο το γιατρό, τον κύριο Θανάση Φιλάνδρα, τον αντιπρόεδρο, τον γραμματέας είναι. Γραμματέας του Ιατρικού Συλλόγου, με τον οποίο θα συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα. Ενώ στο τέταρτο μέρος εκπομπής μας σήμερα, πρέπει να πω ευκαιρίες δεδεσμένες, ότι θα έχουμε κοντά μας τη συνάδελφο τη Λίλη Τιμουζάκη, με την οποία θα επιχειρήσουμε μια ανασκόπηση μέχρι τώρα των γεγονότων, πού πάνε τα πράγματα από πολιτική, από κοινωνική πολιτική, από όλα τα θέματα που ενδιαφέρουν την τοπική μας κοινωνία. Ενώ εδώ, Γιάννη, πρέπει να πούμε ότι κάπου εδώ τελειώνει ο χρόνος μας, κλείνουμε το πρώτο μισάωρο και είμαστε έτοιμοι να πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Νατάσα. Κοινό που με τρώει, κοινό που με σώσει, είναι πονηρεύομαι σαν του Καραγιώζη. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σίγωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σε ντονάτι, παπά μου φεντή, γέλα την ταχά μας φυσάει. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτινιώτη και ΣΥΑ. Μελέτες πολιτικού μηχανικού. Πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Τοπογραφικά ρυθμίσεις αυθερέτων. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτινιώτη και ΣΥΑ. Στο Κιάτο. Πλατεία Πλουμιστού 1. Τηλέφωνο 27420-23-485. Μπισμπίκης ελαστικά. Σέρβις ελαστικών για γεωταχή και φορτηγά. Κινητό συνεργείο. Άμεση εξυπηρέτηση. Μπισμπίκης ελαστικά. 80 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου. Τηλέφωνο 27410-21491 και κινητό 6944-86-2055.
Ασφαλίστε την περιουσία σας με σειρώμενες φυσαρμόνικες Ασφαλομετάλ. Απαραβίαστες, εύκολες στη χρήση, εμφανίσιμες. Ασφαλίστε την περιουσία σας με σειρώμενες φυσαρμόνικες Ασφαλομετάλ. Απαραβίαστες, εύκολες στη χρήση, εμφανίσιμες. Ασφαλομετάλ Κλένιας και νιώστε σιγουριά. Βιβλιαγορά. Δημιουργήστε την εορταστική διακόσμηση του σπιτιού ή του επαγγελματικού σας χώρου μέσα από τις αγορές σας στη Βιβλιαγορά Κορίνθου. Επιλέξτε το χριστουγεννιάτικο δέντρο και στολίστε το με χριστουγεννιάτικες μπάλες, στολίδια και φωτάκια. Ένας όροφος γεμάτος με λογοτεχνικά, παιδικά βιβλία και χριστουγεννιάτικα παραμύθια. Οι μικροί και μεγάλοι φίλοι του βιβλίου μπορούν να διαλέξουν από μια ευρύτατη ποικιλία εκδόσεων σε τιμές μπαζάρ από 3 ευρώ. Σε τιμές χαμηλότερες από κάθε άλλη χρονιά. Παιχνίδια σε μεγάλη ποικιλία. Ένα δωράκι και πολλές ευχές για ευτυχισμένα Χριστούγεννα. Βιβλιαγορά. Θα μας βρείτε Εθνικής Αντιστάσεως 60 στην Κόρινθο. Μαζί δημιουργούμε τη μαγεία των Χριστουγέννων. Γιατί στην Κόρινθο Χριστούγεννα σημαίνουν βιβλιαγορά. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτινιώτη και Σία. Μελέτες πολιτικού μηχανικού. Πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Τοπογραφικά ρυθμίσεις αυθερέτων. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτινιώτη και Σία. Στο Κιάτο, πλατεία Πλουμιστού 1. Τηλέφωνο 2742-0-23-485. Μπισμπίκης Ελαστικά. Σέρβις ελαστικών για γιοταχή και φορτηγά. Κινητό συνεργείο. Άμεση εξυπηρέτηση. Μπισμπίκης Ελαστικά. 80 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου. Τηλέφωνο 2741-0-21-491 και κινητό 6944-86-2055. Σαν το καραγιώζει φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες. Όμορφα να σίγωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σε φτωνάκι παπά ουφεντή κι έλα την ταχά μας φυσάει. Η ώρα είναι 9:18 λεπτά και συνεχίζουμε εδώ την εκπομπή μας. 8 στον αέρα, ο Δημήτρης ο Προβής με τον Γιάννη τον Μπρούτζο. Όπως είδατε, αγαπητοί τηλεθεατές, στα διαφημιστικά μηνύματα, σήμερα, από σήμερα ξεκινάει και παίζει μια κάρτα, ένα γκάλο που γίνεται για το Δήμο Λουτρακίου Αγίου Θεοδόρου. Η κάρτα αυτή αναφέρει ότι όσοι πιστεύετε ότι ο Δήμος Λουτρακίου Αγίου Θεοδόρου πρέπει να αλλάξει δημοτική αρχή, μπορείτε να επικοινωνείτε με τα τηλέφωνα που σας δείχνει η κάρτα και να ψηφίσετε ναι. Και όσοι θεωρείτε ότι δεν πρέπει να αλλάξει η Δημοτική Αρχή, μπορείτε πάλι στο τηλέφωνο να απαντήσετε όχι. Τώρα, γιατί επιλέχθηκε το Λουτράκι για αυτή τη δημοσκόπηση, της οποίας γίνεται με την εγγύηση της MediaTel, της γνωστής εταιρείας. Γιατί απλά στο Λουτράκι έχουμε δει φαινόμενα τα οποία μιλάνε για μια ανεπάρκεια της σημερινής Δημοτικής Αρχής, η οποία εκφράστηκε και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αφού γνωστόν ο Δήμαρχος φαίνεται ότι δεν έχει πλέον την πλειοψηφία των Δημοτικών του Συμβούλων. Έτσι λοιπόν, θέλοντας να δούμε τα πρώτα δείγματα τι γίνεται με το Λουτράκι, αποφασίσαμε να βγάλουμε αυτή την κάρτα. Εσείς θα αποφασίσετε. Εσείς αποφασίζετε πάντα. Η δημοσκόπηση αυτή, το γκάλωπ αυτό, το οποίο γίνεται, όπως είπαμε, ευθύνη της MediaTel, θα διαρκέσει από σήμερα μέχρι την επόμενη Δετάρτη και την επόμενη Πέμπτη θα σας δώσουμε τα αποτελέσματα, τα οποία είναι προσβάσιμα σε όσους θέλουν να τα δουν. Πάμε τώρα σε ένα μεγάλο θέμα που χθες
βγήκε στον αέρα. Όπως είναι γνωστό, γίνεται γκάλωπ από τη Νέα Δημοκρατία προκειμένου να δει ποιοι παίζουν, ποιοι είναι οι παίχτες που μπορούν να παίξουν για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Σε αυτό το γκάλωπ συμμετέχουν η κυρία Βεφρονία Πατριανάκου, συμμετέχει ο νυν περιφερειάρχης ο Πέτρος Δατούλης, συμμετέχουν ο Γιώργος Οδέδες και άλλοι, ο Λάκωνας, πρώην υπουργός, πρώην βουλευτής ο κ. Αποστολάκος και άλλοι γνωστοί από, εκεί, από την περιφέρεια. Σύμφωνα λοιπόν με τις διαρροές που υπάρχουν, στο γκάλωπ αυτό προηγείται η κυρία Πατριανάκου. Προσέξτε, η κυρία Πατριανάκου προηγείται έναντι του κυρίου Πέτρου Τατούλη, με σημαντική διαφορά, γύρω στις 5 μονάδες από ό,τι λένε οι πληροφορίες μας. Ενώ ακολουθεί ο κύριος, ο σημερινός περιφερειάρχης, ο Πέτρος Τατούλης, και η έκπληξη έρχεται από το δικό μας τον αντιπεριφερειάρχη, τον Γιώργο Τοδέδε, ο οποίος είναι τρίτος σε απόσταση αναπνοής από τον κύριο Τατούλη. Τώρα λοιπόν εξηγούνται μερικά πράγματα, εξηγούνται πολλές φορές που είδαν το φως της δημοσιότητας τον τελευταίο χρόνο, πολλές φορές την, ας πούμε, κάπως αντιμετώπιση του Γιώργου του Δέδε από τον κύριο Τατούλη. Μην ξεχνάμε ότι είχαν βγει δημοσιεύματα από το επίσημο όργανο του κύριου Τατούλη, το Μοριάς, είχαν βγει δημοσιεύματα που μιλούσαν για δυσαρέσκεια στην περιφέρεια του Γιώργου του Δέδε, ότι είναι δυσαρεστημένοι. Κάτι ήξεραν, γιατί φαίνεται ότι ο περιφερειάρχης, ο αντιπεριφερειάρχης, ο Γιώργος Αδέδες, ένας άνθρωπος ο οποίος εδώ στην Κόρυθο ξέρουμε πόσο αγαπητός είναι, αλλά τελικά είναι αγαπητός σε όλη την Πελοπόννησο από ό,τι φαίνεται. Ο Γιώργος Αδέδες, ένας νέος άνθρωπος, ένας πολιτικός που δουλεύει αθόρυβα, αλλά έχει πολιτικό λόγο και αυτό φαίνεται ότι εκτιμείται από όλους στην Πελοπόννησο. Και με δεδομένο ότι δεν είναι σίγουρο αν η κυρία Πατριανάκου επιλέξει να ηγηθεί περιφερειακού συνδυασμού, τότε έρχεται η σειρά του Γιώργου του Δέδε. Τι θα γίνει, θα το τολμήσει? Εμείς πιστεύουμε ότι το σκέφτεται ήδη σοβαρά. Κάτι που κάνει το εκεί το Μέγαρο, στην Τρίπολη, εννοούμε το περιφερειακό, εκεί το περιφερειακό Μέγαρο, να ανησυχεί. Νομίζουμε ότι θα αλλάξουν οι σχετισμοί αν ο Γιώργος Οδέδες, ο οποίος έχει πάρα πολύ καλές σχέσεις, πρέπει να πούμε, και με το ΠΑΣΟΚ από το οποίο προέρχεται, αλλά τελικά έχει και προσβάσεις από τη Νέα Δημοκρατία. Επίσης πρέπει να πούμε ότι στον γκάλωπ αυτό συμμετέχει για πρώτη φορά και ο γνωστός κορίθιος επιχειρηματίας, κύριος Γιάννης Λαρσινός. Όμως η διαφορά του κυρίου Τατούλη με τον κύριο Δέδε είναι τόσο πολύ κοντινή, ώστε δημιουργεί, έτσι φαίνεται να δημιουργεί προβλήματα και ερωτηματικά και οδηγεί σε σκέψεις τον κύριο Τατούλη, γιατί ο Γιώργος Οδέδες τελικά αποδεικνύεται ότι είναι, όπως είπα, αγαπητός όχι μόνο στην Κορυθία, αλλά και σε όλη την περιφέρεια. Μένει να δούμε τις εξελίξεις που θα υπάρχουν. Πάντως, η κυρία Πατριανάκου φαίνεται ότι οδηγεί την κούρσα. Γιάννη. Συνεχίζουμε λοιπόν, Δημήτρη, και αφού μίλησες για την περιφέρεια, μπόνους λοιπόν έως 20.000 ευρώ σε νέους αγρότες για επιστροφή στην Ήπεθρο. Πριν λοιπόν έως 20.000 ευρώ για 6.000 νέους έως 40 ετών που θέλουν να ασχοληθούν με τον πρωτογενή τομέα σε όλη την Ελλάδα, φέρνει νέο πρόγραμμα ενίσχυσης που αναμένεται να τρέξει εντός του Δεκεμβρίου. Το σύνολο λοιπόν διαθέσιμο ποσό ανέρχεται σε 100 εκατομμύρια ευρώ. Και βλέπουμε, Δημήτρη, πως η Κομισιόν, ύστερα από πρωτοβουλίες και των Ευρωβουλευτών αλλά και της κυβέρνησης, έτσι ώστε να έρθει ζεστό χρήμα στα ταμεία από τον αγροτικό τομέα, η Κομισιόν έχει ανάψει το πράσινο φως. Αναμένεται από την κυβέρνηση να γίνει η επιλογή των νέων αυτών αγροτών, οι οποίοι θα ασχοληθούν
με τον αγροτικό τομέα για να υπάρχει και η ανάπτυξη, η πράσινη ανάπτυξη, όπως πολλές φορές έχει επισημάνει και ο Υπουργός Ανάπτυξης ο κ. Χατζηδάκης, αλλά και ο Πρωθυπουργός της χώρας ο κ. Αντώνης Σαμάρας. Μάλιστα. Γιάννη, τώρα εδώ είναι η ώρα να πάμε να δούμε μερικά πρωτοσέλιδα από τις σημερινές πανελλήνιες ευγενείας κυκλοφορίας. Τι λένε, τι αναφέρουν τα πρωτοσέλιδά τους. Και ξεκινάμε με την Αυγή. Νομοθετική πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ στο πρωτοσέλιδο σε πληστηριασμούς και κερδοσκοπικά κοράκια. Άμεση προστασία της πρώτης κατοικίας με αναστολή των πληστηριασμών για ένα χρόνο και απαγόρευση μεταβίβαση των κόκκινων δανείων από τις τράπεζες σε ξένα κερδοσκοπικά φαν, ζητά ο ΣΥΡΙΖΑ με πρόταση νόμου που κατέδωσε στην Βουλή η κοινοβουλευτική εβδομάδα. Αλέξη Τσίπρας, βόβα στα θεμέλια της κοινωνίας, το θέμα των πληστηριασμών. Μεταβατική ρύθμιση που να χρυσώνει το χάπι της απελευθέρωσης των πληστηριασμών μέχρι τις ευρωεκλογές αναζητούν Σαμαράς Βενιζέλος. Αναγκαία η συνένεση της Τρόικας, δηλώνει η Κομισιόν, ακυρώνοντας τα σχέδια Μαξίμου για την μονομερή λύση. Ενώ αναφέρει στο πρωτοσέλιδο, έχει ένα άνθρωπο που λέει σχολικοί φύλακες, διαμαρτύρες για διαπολύθηκες, ξύλο και σύλληψη. Εισαγγελική έρευνα για τον αστέρα της Βουλιαγμένης, γράφει σήμερα η Αυγή. Ενώ πρέπει να πάμε και σε άλλη εφημερίδα. Σε άλλη εφημερίδα, Γιάννη, μισό λεπτό, γιατί εγώ είμαι λίγο... μισό λεπτό. Πάμε λοιπόν να δούμε το επόμενο έντυπο. Το επόμενο έντυπο, η οποία είναι η Δημοκρατία. Μελέτη σοκ του Ινστιτούτου Εργασίας στη ΓΕΣΕ. Η ανεργία και οι μειώσεις μισθών γκρεμίζουν τα ταμεία. Αντίο συντάξεις από το 2016. 12 δις, αναφέρει η εφημερίδα, ευρώ οι οφειλές του δημοσίου στους φορείς ασφάλισης. Πολύ ωραία. 12 δις χρωστάνε το δημόσιο στους φορείς. Και θα πιάνουν τον μικροκαταστηματάρχη που χρωστάει το ΤΕΒΕ. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ενώ σκηνές απελπισίας για λίγα τρόφιμα, ουρές στο κοινωνικό παντοπολείο της Καλλιθέας για να εξασφαλιστούν λίγα τρόφιμα. Παιδεία, 17 θέσεις κατακτήσει η Ελλάδα στις δεξιότητες μαθημάτων. Όλα αυτά μας τα λέει η Δημοκρατία. Ενώ η Εφημερίδα των Συντακτών στο πρωτοσελίδιο της αναφέρει σε υποβάθμιση η δημόσια εκπαίδευση της χώρας μας. Παιδεία σε ελεύθερη πτώση. Μελέτη ΟΣΑ, πτώση από την 25η στην 42η θέση στις επιδέσεις των Ελλήνων μαθητών. 2. Δημόσια γυμνάσια και λύκεια. Έλλειψη προσωπικού και υποδομών επιδεινώνει τις συνθήκες μάθησης. 3. Ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, διαθεσιμότητες και υποχρηματοδότηση αποδυναμώνουν τη λειτουργία των σχολείων. Ενώ συνεχίζει στο πρωτοσελίδο της, συλλήψεις και βία από την αστυνομία για τους φύλακες που βρίσκονται σε διαθεσιμότητα. Χειροπέδες και χημικά για σχολικούς φύλακες. Ενώ συνεχίζεται η κακοκαιρία με προβλήματα πολλών μποφόρ. ΣΥΡΙΖΑ, αναφέρει η Εφημερίδα Δημοκρατία, πρόταση του νόμου Κατσέλη για πληστηριασμούς. Ενώ να πάμε και σε άλλη εφημερίδα, σε άλλο πρωτοσέλιδο. Μισό λεπτό, είναι λίγο... Πάμε λοιπόν στο επόμενο έντυπο. Ελεύθερος τύπος. Αποκλειστικό. Νέες διευκολύνσεις προωθεί του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Δεύτερη ευκαιρία για αυθαίρετα υπαίθριους χώρους. Οριστική λύση για όσους έχουν ενταχθεί στους νόμους Μπιρμπίλη, είπε από Κωνσταντίνου, και δεν είχαν αποπληρώσει τα πρόστιμα. Πρόσθετες εκπτώσεις έως 80% για τρίτεκνους και πολύτεκνους. Έως το τέλος του 2010 η δυνατότητα έναρξης στο νόμο Καλαφάτη. Σαμαράς, δίνουμε μάχη για τα σπίτια των οικονομικών αδημάτων και καρφιά Βενιζέλου σε Στουρνάρα για τη σύμπνοια του Υπουργείου Οικονομικών προς τον ελληνικό λαό, για τη συμπόνια του Υπουργείου Οικονομικών προς τον ελληνικό λαό. Πάμε λοιπόν να δούμε άλλο έντυπο.
Η εφημερίδα Ελευθεροτυπία ξέσπασε διοικητής για τα ρουσφέτια βουλευτών σε υπαλλήλους. Σε υπαλλήλους, κομμένες συνδικαλιστές αναρτικές άδειες ή άλλες παροχές άδειες, άλλες παρόμοιες άδειες. Όσοι θέλουν να το μεταφέρουν σε πολιτικούς παράγοντες της αρασκείας τους, ώστε να παρεύουν εκείνοι εξωθεσμικά. Το κύριο θέμα όμως της εφημερίδας είναι η ελευθεροτυπία που καλύπτει τη δεξαμενή για τη μνημονιακή εκατόμβη. Η λίστα για τις 11.000 απολύσεις. Ο κατάλογος με τις 74 φορείς από 12 υπουργεία και μία γραμματεία. Νέα κάρπη στο Πανεπιστήμιο με διοκόμενο πρίτανη. Μίκης Θεοδωράκης, δήλωσή του «Μόνη μας ελπίδα η ουδετερότητα». Πάμε λοιπόν να δούμε το επόμενο έντυπο. Μισό λεπτό. Η Εσπρέσο αναφέρεται σε ένα θέμα το οποίο εντάξει δεν είναι, είναι αφορά τις σχέσεις ανθρώπων. Πάμε στην εφημερίδα Έθνος. Εφοριακή με τρίπιο πόθεν έσχες. Υπάλληλος εφορίας έκρυβε τη σπόρσε τη συζύγου του. Έκανε φτερά έμβασμα 560.000 ευρώ σε τράπεζα του εξωτερικού. Ξέχασε να δηλώσει αγοράς νέας πολυτελούς κατοικίας. Αυτή είναι η επίορκη, η επίορκη που λέμε, η επίορκη που φωνάζει και ο Γιάννης και εδώ θα συμφωνήσω για μια ακόμη φορά μαζί του, τελευταία τα ψιλοβρίσκει, κάνει βήματα προς τα μένα ο Γιάννης, ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι λύστευαν τον ελληνικό λαό πρέπει άμεσα να βγουν τα ονόματά τους στη φορά για να έχουν και το ανάθεμα του ελληνικού λαού και να πάνε στο σπίτι τους. Αυτούς δεν τους λυπόμαστε. Αυτούς δεν τους λυπόμαστε γιατί αυτοί έκλεβαν το κράτος τόσα χρόνια και υποχρέωναν τον ελληνικό λαό, τον υποχρέωσαν σε αβάσταχτες θυσίες προκειμένου να καλύψει τα ελλείμματά του. Αυτό είναι η δική μας θέση και νομίζω όλων όσων μας ακούνε. Και πάμε τώρα στις αθλητικές εφημερίδες. Το φως λέει ραγδαίες εξελίξεις Μήτρογλου και Ρομπέρτο, αλλά και τελική απόφαση για τον Μπελέ. Ποιος είναι ο Μπελέ? Τέλος πάντων, η εφημερίδα Φως, η αθλητική εφημερίδα, η οποία όπως γνωρίζουμε όλοι ασχολείται κατά κύριο λόγο εδώ και πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, από την ίδρυσή της με τον Ολυμπιακό, έναν Ολυμπιακό που δίνει την επόμενη εβδομάδα τη μεγαλύτερη του μάχη στην ιστορία. Αν περάσει από την Άντερλεχτ, πάει για το δεύτερο γύρο στο Champions League. Αυτά, Γιάννη. Πες μου λοιπόν τα δικά σου, πες μου λοιπόν τα σχόλιά σου. Δημήτρη, συνεχίζουμε λοιπόν με πολιτικές ειδήσεις και να πούμε ότι απέρριψαν την αίτηση αποφυλάξης του Νίκου Μιχαλιάκου, του Γενικού Γραμματέα της Χρυσής Αυγής, που όπως χαρακτηριστικά αναφέρει η ανακοίνωση της Χρυσής Αυγής, παραμένει όμερος ενός ανθεληνικού καθεστώτος χωρίς κανένα απολύτως επιβαρυντικό στοιχείο. Δυστυχώς για τους ανθέληνες της μνημονιακής χούντας, η σκευωρία του έχει καταπέσει συνείδηση του ελληνικού λαού και η Χρυσή Αυγή έχει καθιερωθεί ως η μοναδική αιστεία εθνικής αντίστασης ενάντια σε αυτούς που ξεπουλούν. Ποιος το λέει αυτό? Η ανακοίνωση της Χρυσής Αυγής. Και ενώ θα υπάρξει εκ νέου, Δημήτρη, θέλω να σου πω, νέα αίτηση αποφυλάκησης στο Συμβούλιο της Επικρατείας από τον Γενικό Γραμματέα της Χρυσής Αυγής, που εκεί αναμένουμε και την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Πρέπει να πούμε όμως εχθές ότι είχαμε μια αποφυλάκηση, έγινε η αποφυλάκηση του επιχειρηματία, εκεί του Βίκτορ Αρέστη, του ανθρώπου εκεί που είχε την τράπεζα και κατηγορείται ότι έβαζε χέρι, είχε βάλει χέρι στα λεφτά της τράπεζας. Ο κύριος Ρέστης βγήκε έξω με περιοριστικούς όρους, αφού κατέλαβε αρκετά, πάρα πολλά εκατομμύρια, γύρω στα 20-25 εκατομμύρια, και ένα απομένει να ρυθμίσει ακόμα άλλα 28. Όταν λοιπόν κατευλήθησαν τα ποσά αυτά, με σύμφωνη γνώμη εισαγγελέα και ανακριτή, ο κύριος Ρέστης βγήκε από τη φυλακή με περιοριστικούς όρους, αφού κρίθηκε ότι δεν είναι ύποπτος φυγής. Και κρίθηκε επίσης ότι δεν μπορεί να επαναλάβει τις κακουργηματικές
πράξεις για τις οποίες κατηγορήθηκε και εγκλείστηκε στις φυλακές. Γιάννη. Συνεχίζουμε λοιπόν, Δημήτρη, και έρχεται μία είδηση να ταράξει εδώ τα νερά στην Κόλλ και συγκεκριμένα στη Δημοτική Ενότητα των Εξαμιλίων. Καθώς υπάρχει μία ανάρτηση από το Κόρινθο TV, η οποία αναφέρει ότι οι κάτοικοι είναι στα κάγκελα, γιατί θα υπάρχει ενδεχόμενο δημιουργίας νέας πτηνοτροφικής μονάδας σε εκτός σχεδίου περιοχής των Εξαμιλίων. Εμείς, Δημήτρη, σήμερα θα πραγματοποιήσουμε ρεπορτάζ με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο και κάτοικο της περιοχής, τον κύριο Χρήστο Μελέτη, με το τμήμα εμπορίου, στο οποίο είναι ο πρώην επικεφαλής κοινής πολιτών, ο κ. Ηλίας Χριστάκης, αλλά και με τον Δήμο Κορινθίων, για να δούμε τι ακριβώς γίνεται σε αυτή την περιοχή και ποια είναι αυτή η πτηνοτροφική μονάδα η οποία θέλει να εγκατασταθεί εκεί και ποιο είναι το πρόβλημα γενικότερα με τους κατοικούς των Εξαμιλίων. Συνεχίζουμε λοιπόν την δισογραφία μας, Δημήτρη. Αν μου επιτρέπεις, Γιάννη, ναι. Επίσκεψη στην Κορέα πραγματοποιεί ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, ο κ. Κάρλος Παπούλιας. Ο κ. Κάρλος Παπούλιας ή τον υποδέχθησαν βεβαίως οι πρόεδρος, γιατί είναι η γυναίκα πρόεδρος εκεί και στην Κορέα, με τιμές που αξίζουν στο αξιωμά του. Μίλησε, ζήτησε την συμπαράσταση των Κορεατών στην Ελλάδα. Τους είπε ότι η χώρα είναι η πιο ασφαλής για επενδύσεις στην Ελλάδα και μάλιστα τους εξέφρασε και ορισμένα παράπονα ότι δεν επενδύσατε. Εσείς δεν έχετε επενδύσει ακόμα πολύ σοβαρά στην Ελλάδα. Πρέπει να πούμε ότι η παρέμβαση αυτή του κυρίου Παπούλια προβλημάτισε τους Κορεάτες, οι οποίοι είπαν ότι θα επανεξετάσουν όλα τα θέματα αυτά που έχουν να κάνουν με τις επενδύσεις που γίνονται στην Ελλάδα. Η Κορέα είναι μια χώρα η οποία έχει μεγάλες υποδομές και μεγάλες βιομηχανίες. Τα λιμάνια, όπως είπε ο Κάρλος Παπούλιας, της χώρας είναι έτοιμα να δεχθούν την χώρα σας, τις επενδύσεις σας για μεταφορές, για διακομιστικά κέντρα και άλλα που θα διευκολύνουν και εσάς αλλά και την Ελλάδα, η οποία παραμένει μια ασφαλή χώρα. Πάμε, Γιάννη. Συνεχίζουμε λοιπόν, Δημήτρη, και βλέπουμε ότι οι δηλώσεις του Πρωθυπουργού της χώρας, του κ. Αντώνη Σαμαρά, και του Υπουργού Οικονομικών, του κ. Ιωάννη Στουρνάρα, όσον αφορά το πρωτογενές ταμιακό πλεόνασμα στο δεκάμηνο, καθώς το πρωτογενές πλεόνασμα ανέρχεται, Δημήτρη, στα 5,7 δις και κανονικά προχωρά η εκτέλεση του υπολογισμού της γενικής κυβέρνησης σε δημοσιονομική βάση, όπως επιβεβαιώνεται, Δημήτρη, σύμφωνα και με τις εκτιμήσεις του Πρωθυπουργού της χώρας, τον Αντώνη Σαμαρά, και του Υπουργού Οικονομικών, του κ. Γιάννη Στουρνάρα. Πάντως, Δημήτρη, αυτό που είχε πει η αντιπολίτευση, ότι δεν πρέπει να επιδοθούμε σε ένα κυνήγι μαγισσών και ψεύδων, αν θέλεις, όσον αφορά τις δηλώσεις αυτές, πέφτουν στο κενό και βλέπουμε ότι υπάρχει μια ανάκαμψη της χώρας όσον αφορά τις επενδύσεις, αλλά και το πρωτογενές πλεόνασμα, το οποίο θέλω να θυμίσω στους φίλους τηλεθεατές ότι τόσο ο κ. Σαμαράς όσο και ο κ. Στουρνάρας είχαν πει πως το πρωτογενές αυτό πλεόνασμα θα δοθεί στους αδικημένους της κρίσης, είτε μέσω επιδομάτων είτε μέσω αύξησης του μισθού τους. Για μένα, Γιάννη, το σημαντικό απ' όλα, γιατί κούφια λόγια ακούμε χρόνια τώρα, η κυβέρνηση να κάνει πράξη αυτά που λέει. Και βέβαια σε αυτό πρέπει αυτό το σχέδιο που έχει για τους πληστηριασμούς και το τελεσίγραφο που δίνει στην Τρόικα ότι εμείς θα καταθέσουμε το νόμο μέχρι 31/12 με ή χωρίς συμφωνία, πρέπει να το κάνει πράξη. Γιατί όλα τα υπόλοιπα είναι λόγια του αέρα. Βλέπουμε στο κυβερνητικό στρατόπεδο να επικρατεί ένα, αν μου επιτρέψει την έκφραση, όχι χάος, δεν το λέγα, ένα ανακάτωμα. Οι βουλευτές της επαρχίας έχουν βγει στα κάγκελα. Ο Βενιζέλος θα ρίχνει στο Στουρνάρα. Ο Στουρνάρας κάνει τα δικά του ακόμα, ενώ λέει ότι θα το υπερασπίσει το
το θέμα των πληστηριασμών, δεν ξέρουμε τι θα κάνει. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει. Πάντως, πολλοί βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας τον κοιτάνε με μισό μάτι. Αυτό είναι το γεγονός. Ελπίδα για να κάτι να αλλάξει είναι αυτό που είπε ο Σαμαράς να το πράξει. Μας έχει συνηθίσει τόσο καιρό να τα παίρνει πίσω. Ελπίζουμε για το καλό του και για το καλό μας αυτή τη φορά να μην κάνει κολοτούμπα. Έτσι, για να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Να μην κάνει κολοτούμπα σε αυτά τα κορυφαία ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις ομαδικές απολύσεις, με τους πληστηριασμούς, ναι, με τις ελληνικές αμυντικές βιομηχανίες, ναι. Αυτά, εάν ο Σαμαράς πει το μεγάλο όχι και πράγματι τότε θα ενώσει τον ελληνικό λαό. Θα τον ενώσει τον ελληνικό λαό. Γιατί ο ελληνικός λαός δεν μπορεί, δεν γίνεται να περάσει άλλη φτώχεια. Δεν την αντέχει. Έδωσε ό,τι έδωσε. Και δεν μας φτάνουν οι καλές κουβέντες των τροϊκανών και των συνεταίρων μας σε πολλά εισαγωγικά, του κυρίου Σόιμπλε ας πούμε, ο οποίος λέει σε κάθε περίπτωση ότι πρέπει να σεβαστούμε τους Έλληνες. Να τους σεβαστείτε κύριε Σόιμπλε, να τους σεβαστείτε και να δώσετε πρώτα στο παράδειγμα, γιατί αλλιώς παραμένουν κούφια λόγια κύριε Σόιμπλε. Έτσι, με αυτά και με αυτά όμως φτάσαμε 2 λεπτά μετά τις 9 και κάπου εδώ πάμε για το επόμενο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Κοινό που με τρώει, κοινό που με σώσει, είναι πονηρεύομαι σαν το καραγιώσει. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σήκωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σε ντονάκι, παπά μου φεντή, γέλα τι τα χάμες φυσάει. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτιλιώτη και ΣΥΑ. Μελέτες πολιτικού μηχανικού. Πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Τοπογραφικά ρυθμίσεις αυθερέτων. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτιλιώτη και ΣΥΑ. Στο Κιάτο. Πλατεία Πλουμιστού 1. Τηλέφωνο 2742-0-23-485. Μπισμπίκης Ελαστικά. Σέρβις ελαστικών για αγιοταχή και φορτηγά. Κινητό συνεργείο. Άμεση εξυπηρέτηση. Μπισμπίκης Ελαστικά. 80 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου. Τηλέφωνο 2741-0-21491 και κινητό 6944-86-2055.
Ασφαλίστε την περιουσία σας με σειρώμενες φυσαρμόνικες Ασφαλομετάλ. Απαραβίαστες, εύκολες στη χρήση, εμφανίσιμες. Ασφαλίστε την περιουσία σας με σειρώμενες φυσαρμόνικες Ασφαλομετάλ. Απαραβίαστες, εύκολες στη χρήση, εμφανίσιμες. Ασφαλομετάλ Κλένιας και νιώστε σιγουριά. Βιβλιαγορά. Δημιουργήστε την εορταστική διακόσμηση του σπιτιού ή του επαγγελματικού σας χώρου μέσα από τις αγορές σας στη Βιβλιαγορά Κορίνθου. Επιλέξτε το χριστουγεννιάτικο δέντρο και στολίστε το με χριστουγεννιάτικες μπάλες, στολίδια και φωτάκια. Ένας όροφος γεμάτος με λογοτεχνικά, παιδικά βιβλία και χριστουγεννιάτικα παραμύθια. Οι μικροί και μεγάλοι φίλοι του βιβλίου μπορούν να διαλέξουν από μια ευρύτατη ποικιλία εκδόσεων σε τιμές μπαζάρ από 3 ευρώ. Σε τιμές χαμηλότερες από κάθε άλλη χρονιά. Παιχνίδια σε μεγάλη ποικιλία. Ένα δωράκι και πολλές ευχές για ευτυχισμένα Χριστούγεννα. Βιβλιαγορά. Θα μας βρείτε Εθνικής Αντιστάσεως 60 στην Κόρινθο. Μαζί δημιουργούμε τη μαγεία των Χριστουγέννων. Γιατί στην Κόρινθο Χριστούγεννα σημαίνουν βιβλιαγορά. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτινιώτη και Σία. Μελέτες πολιτικού μηχανικού. Πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Τοπογραφικά ρυθμίσεις αυθερέτων. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτινιώτη και Σία. Στο Κιάτο, πλατεία Πλουμιστού 1. Τηλέφωνο 27420-23-485. Μπισμπίκης ελαστικά. Σέρβις ελαστικών για γιοταχή και φορτηγά. Κινητό συνεργείο. Άμεση εξυπηρέτηση. Μπισμπίκης ελαστικά. 80 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου. Τηλέφωνο 27410-21491 και κινητό 6944-86-2055. Είναι που ονειρεύομαι σαν του Καραγκιόζη. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες. Όμορφα να σίγωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκόνους εντονάκι, παπαμφεντή. Κι ένα πιταχά μας φυσάει. Είμαστε εδώ πάλι στον αέρα, η ώρα είναι 9 και 10 και συνεχίζουμε την εκπομπή 8 στον αέρα. Ο Δημήτρης Σοφρόπης με τον Γιάννη τον Μπρούτσο. Πρέπει να σας πούμε ότι υπήρξε χθες ένα απρόοπτο στην Βουλή των Ελλήνων. Απρόοπτο που έχει να κάνει τη στήριξη που έδωσε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο Ευκλήδης Τσακαλώτος, στον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Στουρνάρα. Οι γνωρίζοντες λένε ότι υπήρξαν και σε φοιτητές. Ο κύριος Τσακαλώτος λοιπόν παρουσία του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά και θυμούμενο στην κόντρα Μπακογιάννη του Στουρνάρα σε επιτροπή της Βουλής τις προηγούμενες μέρες ανέφερε στη συζήτηση μεταξύ της κυρίας Μπακογιάννη και του κυρίου Στουρνάρα για το αν υπάρχει υπερφορολόγηση ή όχι, η απάντηση είναι εξαρτάται. Διότι ο μέσος όρος, έχει δίκιο ο κύριος Στουρνάρας, δεν είναι πολύ μεγάλος. Γνωρίζουμε, είπε, ότι ύστερα από τη στατιστική, ότι ο μέσος όρος κρύβει πολλά πράγματα όταν υπάρχουν άκρα. Πάντως η στήριξη αυτή δεν θα έκανε και πολλούς εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ να νιώθουν και πολύ ευχάριστα. Όμως ο κ. Τσακαλώτος το είπε. Το είπε. Θέλουμε να πάμε όμως να δούμε, να αρχίσουμε να βλέπουμε και τα ρεπορτάζ που έχουμε και θα ξεκινήσουμε ένα ρεπορτάζ το οποίο χθες το αναδείξαμε στο βραδινό δελτίο ειδήσεων και έχει να κάνει με τη δωρεά του επιμελητηρίου Κορυφίας προς την ελληνική αστυνομία, στην οποία δώρησε, όπως είπαμε, δώρησε ένα τζιπ. Να πάμε να δούμε το ρεπορτάζ όμως αυτό με τον κύριο Νανόπουλο να παραδίδει τα κλειδιά του τζιπ στον επικεφαλής της ελληνικής αστυνομίας Κορίνθου τον διευθυντή της. Πάμε λοιπόν. Ο πρόεδρος του επιμελητηρίου Κορυνθίας κ. Βασίλης Νανόπουλος
και επιχειρήσεις του νομού, οι οποίοι θέλουν να κρατήσουν την ανωνυμία τους, παρέδωσαν ένα τζιπ στην αστυνομική διεύθυνση Κορινθίας με σκοπό να γίνει πιο εύκολο το έργο της αστυνομίας για την πάταξη της εγκληματικότητας. Κύριε αστυνομική διευθυντά, το επιμελητήριο Κορινθίας και οι επιχειρήσεις της περιοχής, οι οποίες επιθυμούν να διατηρήσουν την ανωνυμία τους, δορίζουν σήμερα στην ελληνική αστυνομία το αυτοκίνητο, το κατάλληλο όχημα για τις ανάγκες της ομάδας πρόσληψης και καταστολής της εγκληματικότητας. Θεωρούμε ότι για να ανταποκριθείτε στο έργο τους, όπως και εσείς το γνωρίζετε καλύτερα από εμάς, είναι απαραίτητο να έχετε τον κατάλληλο εξοπλισμό. Και νομίζω το όχημα αυτό που σήμερα σας παραχωρούμε είναι το κατάλληλο όχημα για να βοηθήσει τους άνδρας της ομάδας της ΟΠΚΕ να κάνουν καλύτερα την δουλειά τους. Και βεβαίως είναι και μια συμβολική κίνηση από το επιμελητήριο που δείχνει την αναγνώριση των προσπαθειών που κάνουν καθημερινά οι άνδρες της αστυνομίας, διακινδυνεύοντας να στηρίξουν και τους πολίτες και τις επιχειρήσεις. Και θεωρούμε ότι η ασφάλεια είναι κάτι πολύ σημαντικό για τη λειτουργία των επιχειρήσεων και των πολιτών, να μπορούν να λειτουργούν σε ένα περιβάλλον το οποίο θα τους επιτρέπει να μην κινδυνεύουν και να μην φοβούνται να κάνουν τη δουλειά τους ή να ζήσουν στο σπίτι τους. Σας δίνω τα κλειδιά του οχήματος και εύχομαι να είναι καλοτάξιδο και οι πολίτες όπως και οι αστυνομικοί ασφαλείς καθημερινά. Κύριε Πρόεδρε του Εταιρικού Επιμελητηρίου, θέλουμε σαν εκπρόσωπος της αστυνομικής διεύθυνσης να σας ευχαριστήσω. Η προσφορά η δική σας και των επιχειρηματιών που όντως θέλουν να μείνουν ανώνυμοι είναι πολύ σημαντική. Δείχνει ότι στις δύσκολες μέρες που περνάει η κοινωνία μας και το κράτος μας σήμερα, η κοινωνία στέκεται αρρωγός και βοηθός της ελληνικής αστυνομίας στην προσπάθειά της να διασφαλίσει την τάξη και την ασφάλεια στην περιοχή. Ξέρουμε με την πράξη αυτή σήμερα ότι η κοινωνία μας στηρίζει, στέκεται πίσω μας και θα μας βοηθήσει στην προσπάθειά μας. Και εμείς θέλουμε να υποσχεθούμε στην κοινωνία ότι και το όχημα αυτό, καθώς και όλα τα άλλα μέσα που έχουμε, αλλά και το έψυχο υλικό, θα βοηθήσουν και θα κάνουν ό,τι είναι δυνατόν και το καλύτερο για να ανταπεξέλθουν στη μάχη με την εγκληματικότητα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά. Και εσείς, να είστε καλά και να συνεχίσετε. Θα παραδώσουμε ταξιδιά στον διοικητή της ΟΠΚΕ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και από μέρος μας. Εμείς θα είμαστε πάντα στο πλευρό του πολίτη, όπως είπε και ο κύριος αστυνομικός διευθυντής. Και με αυτό το μας παραδίδεται, ακόμα θα είμαστε πιο δυνατοί να ανταποκριθούμε σε ό,τι μπορούμε στην κοινωνία. Και εμείς στο επιμελητήριο και εγώ προσωπικά θα είμαστε πάντα κοντά σας. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Γιατί αυτό που κάνετε είναι κάτι πολύ σωστό και το χρειαζόμαστε. Να είστε καλά, καλά. Και εσείς να είστε καλά. Όλοι μέσα, στο πίσω κάθισμα, όλοι, ο Κώστας οδηγός και το τα πάντα. Πού θα είναι. Όλοι, για τα τρία παιδιά. Καλορίζικο, παιδιά. Αν το αφήσεις, θα εξημερώσει την αξία. Πράγματι μια αξιέπαινη προσπάθεια τόσο του επιμελητηρίου όσο και των επιχειρηματιών που δόρισαν στην ελληνική αστυνομία ένα τζιπ προκειμένου να κάνει τη δουλειά της καλύτερα. Γιατί βλέπουμε ότι η αστυνομία με πενιχρά μέσα προσπαθεί να κάνει τη δουλειά της, να μας προστατεύσει από όλους όσους αυτούς επιβολεύονται τις περιουσίες μας αλλά και τις ζωές μας γενικότερα. Πολλά συγχαρητήρια. Όμως πρέπει να πάμε, Νατάσα, να δούμε το άλλο ρεπορτάζ που έχουμε με τον Δήμαρχο Κορινθίων, τον κύριο Αλέκο, τον πνευματικό. Σφοδρή επίθεση εξαπέλυσε μέσα από τον τηλεοπτικό φακό ο Δήμαρχος Κορινθίων Αλέξανδρος Πνευματικός στον πρόεδρο του Επιμελητηρίου Κορινθίας Βασίλη Ανόπουλο, δηλαδή για το εάν υπάρχει η Κόρινθος σαν προορισμός στα ταξιδιωτικά γραφεία της χώρας. Ο κ. Πνευματικός τόνισε ότι η Κόρινθος δεν υπάρχει πουθενά και σε κανένα ταξιδιωτικό γραφείο σαν προορισμός και καλεί αυτούς που με τόση υποκρισία λένε αυτά που λένε, να απαντήσουν. Τέλος, χαρακτήρισε τον ερχομό του Κουρασγυρόπουλου στην Κόρινθο ως επικοινωνιακή φωτοβολίδα. Εγώ για άλλη μία φορά λέω απλά το εξής. Ότι σήμερα ένας που είναι στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό, αν θέλει να κλείσει κρουαζέρα στον ελλαδικό χώρο, δεν θα δει πουθενά ως προορισμό την Κόρινθο. Κανένα τουριστικό γραφείο, ακόμα και αυτό που παρουσιάστηκε ότι θέλει να έχει προορισμό την Κόρινθο, κανένα τουριστικό γραφείο δεν κλείνει σήμερα ταξίδια με προορισμό την Κόρινθο. Και εδώ βέβαια κάποιοι πρέπει να απαντήσουν. Γιατί τόση υποκρισία, γιατί
προσπάθησαν με μια επικοινωνιακή φωτοβολίδα να εντυπωσιάσουν και σήμερα προσπαθούν να μαζέψουν αυτό που έκαναν. Γιατί αυτό επιχειρείται σήμερα, να μαζέψουν την γκάφα που έκαναν, πιστεύοντας ότι θα μπορούσαν να τη διαχειριστούν ακόμα και με αιτιάσεις ότι το λιμάνι δεν είναι έτοιμο και φταίει το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, φταίει ο κύριος Παπάς, φταίει ο Δήμαρχος. Δεν είναι τα πράγματα έτσι. Σήμερα δεν υπάρχει προορισμός οικόνθος, να τελειώνει το παραμύθι. Δεν υπάρχει προορισμός οικόνθος και αναζητούνται δικαιολογίες για να μην έρθει κανένα κρουαζόπλιο. Στην αρχή κλείσανε τάχα ότι θα έρθουν στην Κόρινθο χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Μετά είπαν κάτι πρέπει να γίνει, τώρα μας λένε πρέπει να γίνει εκβάθυνση. Αργότερα μπορούν να μας πούνε ότι πρέπει να γίνει και επέκταση του λιμανιού, γιατί υπάρχουν ζητήματα με τον κυματισμό του ή οτιδήποτε άλλο μπορούν να σκεφτούν. Όμως είναι εκτεθειμένοι, γιατί για άλλη μία φορά ένα θέμα υψής της σημασίας για την ανάπτυξη του Δήμου μας ήθελαν να το διαχειριστούν ή να το διαχειριστούμε και μαζί με επιπολαιότητα. Εμείς όμως υπεύθυνα λέμε ότι το λιμάνι πλέον έχει πάρει άλλη μία κατεύθυνση και έχει πάρει άλλη κατεύθυνση τουριστική με ομόφωνες αποφάσεις και του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου που συμμετέχουν εκπρόσωποι των παρατάξεων και της μειοψηφίας, αλλά και του Δημοτικού Συμβουλίου. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να κατανοήσουμε όλοι ότι η παρουσία μας στα Δημοτικά Συμβούλια και στο Δήμο για πολλά χρόνια μας έχει κάνει σοφότερους. Όχι και η Δημοτική Αρχή, αλλά και τη μειοψηφία και όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτά λοιπόν είπε ο κύριος Πραγματικός, αφήνοντας αιχμές για τον κύριο Νανόπουλο, αφήνοντας αιχμές μεγάλες για τον κύριο Νανόπουλο, ότι είπε παραπλανά τον κόσμο, είπε κούφια λόγια και βεβαίως δεν είναι προορισμός σε κανένα ταξιδιωτικό γραφείο, δεν είναι προορισμός σε Κόρυθος. Αναμένονται και δηλώσεις από τον κύριο Νανόπουλο, είναι σίγουρο ότι αν βλέπει την εκπομπή σίγουρα θα παρέμβει. Θεωρούμε ότι πρέπει να διευκρινιστεί αυτό το θέμα και πιστεύουμε ότι ο κ. Νανόπουλος δεν είναι από τους τύπους που λέει κούφια λόγια. Αυτό πιστεύουμε, αλλά ο κ. Πραγματικός τονίζει ότι δεν υπάρχει προορισμός για την Κόρυθο και αυτά είναι επικοινωνιακά παιχνίδια του κυρίου Νανόπουλου. Πάντως, ο προεκλογικός αγώνας καλά κρατεί. Γιάννη, έχεις κάποιο μήνυμα? Ναι, Δημήτρη, έχω κάποιο μήνυμα από έναν φίλο τηλεθεατή, ο οποίος λέει χαρακτηριστικά ότι γνωρίζω πάρα πολύ καλά τον κύριο Προβή. Κύριε Μπρούτζο, σας παρακολούθησα στην ομιλία σας στο Πανεπιστήμιο. Ήσταν καλός ομιλητής. Καλά τους τα είπατε. Όμως συνεχίζετε να είστε το δεξί χέρι, το μεταφράζει αλλιώς, εγώ θα το πω αλλιώς, της Νέας Δημοκρατίας. Και γιατί όχι ο κύριος Νανόπουλος να μην σας τοποθετήσει ακόμα και στο ψηφοδέλτιο, μιας που λέει ότι είναι αντιμνημονιακός, ενώ δεν είναι. Εγώ νομίζω ότι δεν μπορεί να το σχολιάσω. Αν μου επιτρέψει και αν εμένα το σχολιάσω, έχω πει πολλές φορές ότι σέβομαι τη διαφορετική άποψη. Ο Γιάννης Οκλούτης είναι ένα νέο παιδί, έχει δικαίωμα να είναι όπου θέλει, να πηγαίνει σε όποιο κόμμα θέλει, επιλέγει. Αυτή είναι η έννοια της δημοκρατίας, αγαπητέ φίλε. Τώρα, εάν ο κύριος Νανόπουλος τον επιλέξει να τον έχει στο συνδυασμό του. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Εμείς πρέπει να πούμε εδώ και να του δώσουμε την είδηση, γιατί δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε, ότι ήδη σε συνδυασμούς έχουν κλείσει να είναι, τόσο στο συνδυασμό του κυρίου Νανόπουλου, ο δικός μας ο πολιτικός συντάκτης, ο αθλητικός συντάκτης, ο Βασίλης Οδελής, ενώ στην πλευρά του κυρίου Πραγματικού έχει τοποθετεί ο Γιώργος Ορμελιώτης. Τώρα, εάν θέλει και ο Γιάννης ο Μπρούτζος να πάει οπουδήποτε, αυτό είναι δικός του λογαριασμός και δεν εξαρτάται σε καμία πλευρά η εργασία του, το τονίζω, η εργασία του, από την πολιτική του, τοποθέτηση. Όμως με ειδοποιούν ότι έχω στον αέρα μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Ναι. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, ο Λέκας ο Πέτρος είμαι. Καλημέρα κύριε καλημέρα, Λέκα. Καλημέρα Πέτρο, καλημέρα. Έλα, γιατί μπορεί να μιλήσουμε. Ναι, ναι, βεβαίως, σ' ακούω Πέτρο. Καλημέρα σας, τι κάνετε κύριε Προβή, κύριε Μπρούτσο. Καλή σου μέρα Πέτρο, καλή σου μέρα, σε ακούμε. Ευχαριστούμε. Θέλω να πω δύο πραγματάκια γιατί είναι σημαντικά
για τα φιλιά. Πρώτον, ναι. Σε ό,τι αφορά την κατασκευή του βρεφονιπιακού σταθμού Αθηκίων, ήδη εντάχθηκε στο ΕΣΠΑ με υπογραφή του κυρίου Περιφερειάρχη. Μάλιστα. Και ήρθε και το έγγραφο. Μάλιστα. Να κάνουμε την αποδοχή των χρημάτων στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πράγματι, πρώην μερίσεις διάταξης, προχθές στο Δημοτικό Συμβούλιο, απεδέχθη ομόφωνα, έκανα την αποδοχή. Αυτό το πρακτικό φεύγει, πάει Τρίπολη και παίρνουμε την εντολή δημοπράτησης. Μάλιστα. Άρα εντός της αρχής του 2014. Πολύ σημαντικό, κύριε Λέκα. Πάνε καλά, αρχίσει η κατασκευή σε ένα ιδιόκτητο οικόπεδο του Δήμου που το είχα αγοράσει εγώ για αυτόν τον ειδικό σκοπό. Μάλιστα. Και μάλιστα με παρέμβαση δικιά μου προσωπική στον κύριο Τατούλη, το είχε αναφέρει ο κύριος Πνευματικός μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κύριε Λέκα, κύριε Λέκα. Κερδίσαμε αυτό το σταθμό. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Τατούλη. Ναι. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Πνευματικό και τις υπηρεσίες του Δήμου, τον κύριο Περόγαμπρο, τους μηχανικούς που φτιάξαν τόσο γρήγορα τη μελέτη. Θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Σταματάκη, τον πρόεδρο του Κέντρου Κοινωνικής Πολιτικής, διότι πλέον θα διαχειρίζεται και αυτός βοήθησε. Πλέον κύριε κύριε Λέκα, μου επιτρέπεις μια ερώτηση, παρακαλώ. Ό,τι θέλετε. Επειδή είπες αυτά τα σημαντικά, μια ερώτηση. Επειδή τώρα είμαστε ανάβει ο προεκλογικός πυρετός, θα είσαι υποψήφιος με τον κύριο Πνευματικό? Λοιπόν, εγώ θα είμαι υποψήφιος, ναι, όπως σας έχω πει, στην πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση, διότι και κάποιοι άλλοι με θέλουν να είμαι και στην δευτεροβάθμια, στην περιφερειακή. Μάλιστα. Διότι με θεωρούν γνώστη, ικανό κλπ. Μάλιστα. Λοιπόν, πώς θα είναι τώρα, θα δουν το νομοσχέδιο στο τοποποιεί. Κύριε Λέκα, είμαι κατανοητός. Λοιπόν, από εκεί πέρα, ναι, όλα είναι ανοιχτά να συζητήσουμε με τους επικεφαλείς. Και πρώτα απ' όλα, με τον κύριο Πνευματικό, ναι, τον Δήμαρχο, διότι ανήκω στη δημοτική ομάδα με, ναι, την οποία συνεργάζομαι. Οπότε θα είστε υποψήφιος με τον κύριο Πνευματικό. Εγώ είπα κάτι. Ναι. Λοιπόν, ακόμα δεν έχει κλείσει τίποτα. Α, μπορεί και να μην είστε. Μπορεί, ναι, μπορεί και όχι. Α, μπορεί να έχει όμως προτεραιότητα, διότι όταν ένας προσφερειστής έμπειρος τελειώνει το συμβούλιο του, συνεργάζεται με τον πρόεδρο της ομάδας που ανήκει και από εκεί πέρα ή συνεχίζει νέα θητεία. Ή αποδεσμεύεται. Ή αποδεσμεύεται να κάνει την τέτοια. Πολύ ωραία, κύριε Λέκα. Αφήνετε όλα... Κάτι άλλο που θέλω, κάτι άλλο να λεπτό. Αφήνετε όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά, κύριε Λέκα. Λοιπόν, σας ακούω. Ένα δεύτερο σημαντικό είναι το θέμα της διαδικτύωσης. Ήδη ο εργολάβος Όμως, κύριε Λέκα, να τα πούμε μια άλλη φορά αυτά, τα έχουμε ακούσει, γιατί ο χρόνος μου είναι πολύ προηγουμένος. Ωραία, το νερό πάντως που θα πάρουν τα θήκια, ναι, θα είναι το νερό της Εφαλίας, πόσιμο για την παρασκευή. Πολύ ωραία. Μας τα έχει πει και ο κύριος Νικυλάκης αυτά. Καλή σας μέρα. Ο Δήμαρχος. Καλή σας μέρα. Στα θήκια από την αντιπολίτευση που λένε διάφορα πράγματα. Καλή σας μέρα, κύριε Λέκα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σε όλους. Καλή σας μέρα. Αυτά λοιπόν μας είπε ο Πέτρος ο Λέκας. Γιάννη, για πες μου. Θέλω να μου επιτρέψεις να κάνω ένα σχόλιο. Όσο για το μήνυμα πριν του τηλεθεατή, εγώ θέλω να διευκρινίσω, εγώ τους θεωρώ όλους φίλους μου, τους τηλεθεατές μου, τους συνεργάτες μου, έτσι, Γιάννη, η διοίκηση του σταθμού, Γιάννη, συγγνώμη να ολοκληρώσω, ναι, και έτσι μου αρέσει να κάνω διάλογο. Εγώ θέλω να απευθυνθώ σε όλους για να σταματήσει αυτή η λασπολογία προς τα πρόσωπα μου, λέγοντας ότι εμένα με τιμά το γεγονός που οι συνάδελφοί μου μου φέρονται με σεβασμό, τόσο εσύ, όσο η Λίλη Μουζάκη, ο Γιώργος Ουγάς και όλοι αυτοί οι συνάδελφοι που συνεργάζομαι. Γιάννη, ένα δεύτερο, ναι, ναι, αισθάνομαι... αισθάνομαι τον σεβασμό και τον εισπράττω από όλα τα πολιτικά κόμματα σαν δημοσιογράφος και όχι σαν φερέφωνο όπως πολλοί θέλουν να με βαφτίζουν. Από εκεί και πέρα η σιωπή μου και αυτά που είπα προς απάντηση όλων αυτών και το τι Γιάννη, πιστεύω είναι δικό μου θέμα. Γιάννη, νομίζω ότι σε κάλυψα πρώτα, δεν χρειαζόταν η δική σου παρέμβαση γιατί είπα ο τελεί μόνο, αν εξετάζαμε τους φίλους μας, τις φιλίες μας, τους συνεργάτες μας με βάση την πολιτική τους τοποθέτηση. Αυτό δεν είναι δημοκρατικό και εγώ θεωρώ ότι είμαστε ένα δημοκρατικό κανάλι που σέβεται την αντίθετη άποψη
που την επιζητεί την αντίθετη άποψη, γιατί τότε έχουμε δημοκρατία. Τότε έχουμε δημοκρατία. Πάμε όμως, δώσουμε άλλο ένα θέμα. Ναι, Δημήτρη, και συνεχίζουμε λοιπόν την ειδησιογραφία μας με μια πολύ σημαντική είδηση, Δημήτρη, που έρχεται από το εξωτερικό και συγκεκριμένα από τον πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της Japonica Partners στο 24ο συνέδριο του Ελληνοαμερικανικού Επιμελητηρίου. Τονίζοντας λοιπόν ο κύριος Πολ Καζαριάν ότι είναι ιστορικό το φαινόμενο επιτυχίας της Ελλάδας και θέλει να πιστεύει πως η ανάπτυξη για τη χώρα της Ελλάδας μέσα από τις προσπάθειες της κυβέρνησης και τις μαθητηρές θυσίες του ελληνικού λαού θα έρθει πιο γρήγορα. Ο κύριος λοιπόν Καζαριάν Δημήτρη τόνισε πως θα πρέπει να γίνουν σημαντικές προσπάθειες όσον αφορά τον τουρισμό και την αγροτική ανάπτυξη. Από εκεί και πέρα επεσήμανε πως οι οίκοι αξιολόγησης κακώς κατατάσσουν την Ελλάδα σε χαμηλότερα επίπεδα και πως θα πρέπει η Ελλάδα να είναι στο αλφα-συν. Αυτή είναι η δική του εκτίμηση. Και να τελειώσουμε εδώ, να πάμε στο τελευταίο μέρος, όπου έχουμε, όπως έχω πει, έχουμε προσκεκλημένη σήμερα ένα δικό μας άνθρωπο, μια δική μας κυρία Τηλίγη Τιμουζάκη, την κυρία της δημοσιογραφίας εδώ στην Κόρυθο, μία από τις κυρίες δημοσιογραφίας, με την οποία θα συζητήσουμε και θα προσπαθήσουμε να αναλύσουμε τα θέματα που είναι στην ημερήσια διάταξη. Ενώ πρέπει να πω ότι στις Βρυξέλλες μεταβαίνει σήμερα ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, προκειμένου να έχει συζητήσεις για την υπόθεση της Προεδρίας που σε λίγο θα κληθεί να ασκήσει η Ελλάδα της Προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ σήμερα λοιπόν θα συναντηθεί με τον Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τον κύριο Μπαρόζο, και παρουσία του κύριου Μπαρόζο ο Πρωθυπουργός θα συναντηθεί με το Κολέγιο των Επιτρόπων στο πλαίσιο της ανάληψης από την Ελλάδα της Προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο κύριος Σαμαράς θα παρουσιάσει τις τέσσερις βασικές προτεραιότητες της ελληνικής προεδρίας, που είναι η ανάπτυξη, η συνοχή, η τραπεζική ενοποίηση και οι πολιτείες για την αντιμετώπιση της μετανάστευσης και κυρίως της παράνομης μετανάστευσης. Με αυτά όμως και με αυτά, Νατάσα, κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του τρίτου ημιώρου και πάμε σε διαφημίσεις προκειμένου να ξεκινήσουμε μέσα στην κουβέντα μας με την κυρία Λίλη Μουζάκη, η οποία ήδη έχει φτάσει στο στούντιό μας. Είναι που ονειρεύομαι σαν του Καραγκιόζη, φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σίγωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σε ντονάκι απ' αφεντή κι έλα τι τα χάμας φυσάει. Τεχνικό Γραφείο Χάρη Βιτηλιώτη και ΣΥΑ. Μελέτες πολιτικού μηχανικού. Πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Τοπογραφικά ρυθμίσεις αυθερέτων. Τεχνικό Γραφείο Χάρη Βιτηλιώτη και ΣΥΑ. Στο Κιάτο. Πλατεία Πλουμιστού 1. Τηλέφωνο 2742-023-485. Μπισμπίκη Ελαστικά. Σέρβις ελαστικών για αγιόταχή και φορτηγά. Κινητό συνεργείο. Άμεση εξυπηρέτηση. Μπισμπίκης Ελαστικά. 80 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου. Τηλέφωνο 2741-021-491 και κινητό 6944-86-2055.
Ασφαλίστε την περιουσία σας με σειρώμενες φυσαρμόνικες Ασφαλομετάλ. Απαραβίαστες, εύκολες στη χρήση, εμφανίσιμες. Ασφαλίστε την περιουσία σας με σειρώμενες φυσαρμόνικες Ασφαλομετάλ. Απαραβίαστες, εύκολες στη χρήση, εμφανίσιμες. Ασφαλομετάλ Κλένιας και νιώστε σιγουριά. Βιβλιαγορά. Δημιουργήστε την εορταστική διακόσμηση του σπιτιού ή του επαγγελματικού σας χώρου μέσα από τις αγορές σας στη Βιβλιαγορά Κορίνθου. Επιλέξτε το χριστουγεννιάτικο δέντρο και στολίστε το με χριστουγεννιάτικες μπάλες, στολίδια και φωτάκια. Ένας όροφος γεμάτος με λογοτεχνικά, παιδικά βιβλία και χριστουγεννιάτικα παραμύθια. Οι μικροί και μεγάλοι φίλοι του βιβλίου μπορούν να διαλέξουν από μια ευρύτατη ποικιλία εκδόσεων σε τιμές μπαζάρ από 3 ευρώ. Σε τιμές χαμηλότερες από κάθε άλλη χρονιά. Παιχνίδια σε μεγάλη ποικιλία. Ένα δωράκι και πολλές ευχές για ευτυχισμένα Χριστούγεννα. Βιβλιαγορά. Θα μας βρείτε Εθνικής Αντιστάσεως 60 στην Κόρινθο. Μαζί δημιουργούμε τη μαγεία των Χριστουγέννων. Γιατί στην Κόρινθο Χριστούγεννα σημαίνουν βιβλιαγορά. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτιλιώτη και Σία. Μελέτες πολιτικού μηχανικού. Πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης κτηρίων. Τοπογραφικά ρυθμίσεις αυθερέτων. Τεχνικό γραφείο Χάρη Βιτιλιώτη και Σία. Στο Κιάτο. Πλατεία Πλουμιστού 1. Τηλέφωνο 2742-0-23-485. Μπισμπίκης Ελαστικά. Σέρβις ελαστικών για αγιοταχή και φορτηγά. Κινητό συνεργείο. Άμεση εξυπηρέτηση. Μπισμπίκης Ελαστικά. 80 χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Αθηνών Κορίνθου. Τηλέφωνο 2741-0-21-491 και κινητό 6944-86-2055. Σαν το καραγιόζι, φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες. Όμορφα να σίγωνα, σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σε φτωνάκι, να πάω φεντή και ένα τυναχά μας φυσάει. Επανερχόμαστε λοιπόν εδώ στην εκπομπή μας. Η ώρα είναι 10 παρά 18 λεπτά και όπως σας έχουμε ήδη αναγγείλει, έχουμε κοντά μας σήμερα την κυρία Λίλη Μουζάκη, τη συνεργατηδά μας, για να μιλήσουμε για θέματα της τρέχουσας επικαιρότητας. Λίλη, καλή σου μέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Να αλλάξουμε θέσεις. Να αλλάξουμε θέσεις. Πολύ καλό. Και πρέπει να σου πω ότι σήμερα δεν έκανα τη ραδιοφωνική μου εκπομπή στο ιντερνετικό ραδιόφωνο που έχω, στο Μαζί Web Radio, για χάρη σας. Σας ευχαριστούμε πολύ, Λί. Ανταποδίδω ουσιαστικά. Ανταποδίδεις, ναι, γιατί και εγώ έχω παρουσιαστεί πολλές φορές. Είπα, στα δελτία ειδήσεων του σταθμού. Εντάξει, φυσικά. Όλοι μαζί λοιπόν, καλημέρα, καλή δύναμη και καλό κουράγιο στους τηλεθεατές μας. Είναι δύσκολες μέρες και είναι μέρες ψυχρές. Ψύχους, ωστόσο όμως μπορούμε να κρατάμε ζεστές τις καρδιές μας όσο επιτρέπεται, έτσι Δημήτρη. Ναι Λιλή, και να μπω αμέσως στη θεματολογία της ημέρας, αυτά που θα συζητήσουμε και θέλω να μου κάνεις ένα σχόλιο πρώτα απ' όλα για αυτά που είδαν το φως της δημοσιότητας από τον γκάλο που γίνεται στην περιφέρεια. Ένα γκάλο που φέρνει σαν πρώτη να προηγείται την κυρία Πατριράκου, δεύτερο με 4-5 μονάδες μπροστά από την κυρία Πατριανάκου, από τον κύριο Τατούνη την κυρία Πατριανάκου και βέβαια πολύ κοντά στον περιφερειάρχη, τον Γιώργο Τοδέδε, το δικό μας το αντιπεριφερειάρχη. Το σχολείο σου, Λίλη, θα ήθελα.
Κύριε Συναδής Δημήτρη, παρότι ο Πέτρος ο Τατούλης θέλει να παίξει ένα συγκεντρωτικό ρόλο, ένα ρόλο για έναν μόνο ουσιαστικά, έναν πρώτο ρόλο δικό του, δυστυχώς δίπλα του είχε και άλλους ανθρώπους αρκετά αξιόλογους, οι οποίοι σαφώς έχουν αφήσει το πολιτικό τους αποτύπωμα στις κοινωνίες τις οποίες διαβιούν και κινούνται και δρούν, έτσι. Λοιπόν, η κυρία Πατριανάκου, από ό,τι ξέρω, είναι αντιπεριφερειάρχη, σαφώς. Όχι αντιπεριφερειάρχη, είναι η βουλευτής. Με συγχωρείτε, η βουλευτής αυτή έχει τη δική της ουσιαστικά δυναμική στο δικό της το χώρο. Και ο κύριος Δέδας βεβαίως είναι αντιπεριφερειάρχης εδώ στο νομό Κορινθίας. Υπάρχουν και άλλα ονόματα βέβαια στη λίστα, αλλά εμείς μένουμε εκεί γιατί έχει δικό μας τοπικό ενδιαφέρον η υπόθεση Δέδε. Ο καθένας λοιπόν αφήνει, όπως είπα προηγούμενα, το αποτύπωμά του. Σαφώς λοιπόν ο κύριος Στατούλης ήθελε να έχει πάντα ένα πρώτο ρόλο στο Περιφερειακό Συμβούλιο, άλλωστε αυτό φάνηκε από την πρώτη στιγμή ουσιαστικά που ανέλαβε. Ξεκαθάρισε ήδη τη θέση του με τον κύριο, με την διοίκηση, όπως γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, την Γενική Γραμματεία και με τον συγκεκριμένο περίπτωση με τον κύριο Αγγέλακα. Έχει ξεκαθαρίσει τη θέση του και βεβαίως πιστεύει ότι ο ρόλος της περιφέρειας είναι ένας ρόλος ο οποίος είναι σημαντικός. Εδώ όμως φαίνεται ότι ο κόσμος προφανώς έχει και άλλα κριτήρια στα οποία κρίνει και βάσει αυτών των κριτηρίων δίνει πρωτιά σε κάποιους ανθρώπους ή δίνει τη δυνατότητα να πλησιάζουν πολύ τον κύριο Τατούλη. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι το παιχνίδι ουσιαστικά στις επόμενες περιφερειακές εκλογές είναι ένα δύσκολο παιχνίδι για τον κύριο Τατούλη και το γεγονός ότι η Νέα Δημοκρατία, γιατί η Νέα Δημοκρατία κάνει τη δημοσκόπηση, αν δεν κάνω λάθος, σωστά. Το γεγονός ότι η Νέα Δημοκρατία μπαίνει στη διαδικασία να κάνει γκάλοπ, αυτό σημαίνει ότι εδώ υπάρχει θέμα της στήριξης στον Πέτρο Τατούλη. Και μάλιστα σε ένα γκάλοπ που βάζει μέσα τον αντιπεριφέραρχη της Κορινθίας. Ακριβώς. Δείχνει δηλαδή ότι εκτιμά ότι ο αντιπεριφέραρχης έχει μια δυναμική και δικαιώθηκε εδώ, πρέπει να το πούμε, έτσι. Και η στάση δικαιώθηκε του Γιώργου του Δέδε και κάτι άλλο δικαιώθηκε σε ό,τι αφορά τον Γιώργο το Δέδε. Το ανθρώπινο πρόσωπο το οποίο έχει δείξει, γιατί στέκεται κοντά στους πολίτες. Και ένα πρόσφατο παράδειγμα το πήραμε μέσα από τη στήριξη στον εμπορικό κόσμο της Κορίνθου σχετικά με τις Κυριακές. Και όχι μόνο βεβαίως, έτσι. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Μην μπλέξουμε ένα εγκόμιο για τον Γιώργο το Δέδε. Όχι, απλά λέμε αυτά που γίνονται. Σωστά. Και βεβαίως υπάρχει και μια δυσαρέσκεια φαίνεται των Πελοποννησίων. Άλλωστε έχει κοντραριστεί ο Γιώργος Οδέδης με τον Πέτρο Τατούλη. Εδώ σε σένα είπε την άλλη φορά ότι γίνεται ένα συνέδριο στην Κώστα Ναβαρίνο, το οποίο είναι πάρα πολύ υψηλού κόστους. Είναι χλιδάτο. Δεν παρευρέθηκε ο Γιώργος Οδέδης σε αυτό το συνέδριο. Και από εκεί άρχισε ουσιαστικά το κόκκινο πανί να σηκώνεται από την περιφέρεια. Αμέσως τις επόμενες μέρες, να το λάβουμε αυτό υπόψη, ο κύριος Τατούλης επειδή είδε ότι η κίνηση αυτή κάτι λέει, ήρθε στην Κόρινθο, ήρθε στην Κορινθία. Ήρθε στην Κόρινθο. Δεν ξεχνάμε αυτά τα πράγματα. Έδωσε συνέντευξη τύπου, μια συνέντευξη τύπου η οποία δεν έλεγε και τίποτα. Μα δεν είχε, και λόγο να είναι εδώ αλλά τότε. Ήταν μια επίσημη, αν θέλεις, προσπάθεια ότι στηρίζει τον Γιώργο Τοδέδε, παρότι αυτός το έκανε νερά και δεν πήγε στο χλιδάτο συνέδριο εκεί που δαπανήθηκαν 200.000 ευρώ και πάνω. Σημασία έχει βεβαίως ότι ο Γιώργος Οδέδης πάντοτε δεν ήταν αυτός ο οποίος είχε την πλήρη, θα λέγαμε, ταύτιση με τον Πέτρο τον Τατούλη. Και αυτό έχει φάνηκε από την αρχή, όπως ξέρεις Γιώργο, της θητείας και των δύο ανδρών. Δημήτρη, με συγχωρείς. Των δύο ανδρών. Δεν ήταν το υπάκου παιδί. Δεν ήταν το είπε. Έχει δική του προσωπικότητα και βεβαίως εξαρτά την συμπεριφορά του έναντι του περιφερειάρχη με άλλα κριτήρια τα οποία τον κάνουν να είναι ιδιαίτερα αγαπητός. Το γεγονός είναι, αν θέλεις εδώ και να το κλείσουμε αυτό το θέμα, είναι το εξής, ότι δυσκολεύουν πολύ τα πράγματα για τον Πέτρο τον Τατούλη. Και οι τελευταίες ειδήσεις, τελευταίες στάσεις, τελευταία γραφόμενα από φύλλα προσκύμενα site ή τηλεοπτικά δίκτυα ή εφημερίδες, πραγματικά είναι ο Πέτρος ο Τατούλης, όσο και να κάνει επικοινωνιακό παιχνίδι, γιατί κάνει επικοινωνιακό παιχνίδι πάρα πολύ έντονο, είναι σε δύσκολη θέση από τη στιγμή που το κόμμα το οποίο φιλοδοξεί να τον στηρίξει ουσιαστικά η Νέα Δημοκρατία, τον αμφισβητεί μέσα από τέτοιες πρακτικές και κινήσεις. Και πώς να το αμφισβητήσει η Λίλη, όταν η διαφορά για τον κύριο Τατούλη της άποψης νομικό, νόμιμο και ηθικό είναι λίγο δυσδιάκριτη. Έχουμε δει λοιπόν πόσο ο κύριος Τατούλης κατηγορείται ευθέως από πολλά μπλοκ, από πολλές εφημερίδες,
για την θέση του αυτή. Και όχι γιατί δεν πήραν το χιλιάρικο τα μέσα ενημέρωσης που δίνει, τα χρήματα που δίνει για να προβληθεί, και πρόσφατα έχει βγάλει ένα μεγάλο πακέτο, και πρέπει να το πούμε και αυτό, σε κάποια μέσα επιλεκτικά που σαφώς τον στηρίζουν τον κύριο Τατούλη και καλά κάνουν, δικαίωμα του κάθενος να στέκεται όπως στέκεται απέναντι στα πολιτικά πρόσωπα. Πρέπει να πούμε, για να είμαστε δίκαιοι, ότι δίνει και σε μέσα τα οποία, και δεν εννοώ το Άξιον, μόνο το Άξιον, σε μέσα τα οποία τον αντιπαλεύονται. Γιατί δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Τώρα, όμως, η τακτική όμως αυτή, Δημήτρη, αν θέλεις να σου πω, το ότι δίνω για να γράψεις για μένα, δεν μου λέει κάτι εμένα προσωπικά. Εγώ δίνω τη μάχη μου ως πολιτικό πρόσωπο απέναντι στην κοινωνία. Γιατί αυτή τη στιγμή, Δημήτρη, θα ήθελα να μου πούν εμένα, ναι, όλοι αυτοί οι πολιτικοί κρατούντες, οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πού να μείνουν αυτές τις μέρες, πού φιλοξενούνται. Θα μπορώ να έχω μια απάντηση, παρακαλώ πολύ, που τους βλέπουμε στα παγκάκια κοκαλωμένους? Θα μπορούν να μου πούνε πού είναι αυτοί οι άστεγοι, πώς καλύπτονται? Αυτό είναι το ερώτημα που βάζω εγώ αυτή τη στιγμή. Περάσαμε μια τριήμερη θεομηνία. Εντάξει. Ποιος νοιάστηκε σε οποιαδήποτε περιφέρεια? Και διάβασα και κάτι πολύ τρομερό. Ότι ο κύριος Στατούλης τρέχει, λέει, μόνος του στην περιφέρεια να λύσει τα προβλήματα. Δεν κατάλαβα. Ένας αυτοδιοικητικός πρέπει να κάνει το αυτονόητο, είναι ήρωας, κάνει άθλο, όταν έχει φτάσει ο κόμπος στο κτένι? Έλεος, μην τρελαθούμε πια. Μην τρελαθούμε. Πρέπει να σου πω εδώ, δεν ξέρω αν είδες την είδηση σήμερα, ότι ο Δήμος Τρίπολης αποφάσισε και πάει πόρτα-πόρτα να δει τους αυτούς που δεν ζουν, κυριολεκτικά το λέω, δεν ζουν, που δεν έχουν ρεύμα, και θα βγάλει μια επιτροπή η οποία θα πάει να πληρώσει το ρεύμα σε αυτούς που δεν έχουν. Λοιπόν, αυτά να τα δω εγώ. Αυτά προκειμένου είναι να περάσουν γιορτές σε ζεστασιά. Και μάλιστα είπα, εγώ περιμένω και από τον κύριο το πνευματικό κλήτη της πρωτοβουλίας. Δημήτρη, ξέρεις κάτι? Ότι ο Δήμος Οικειονίων, ο Δήμαρχος, κήρυξε το Δήμο σε έκτακτη ανάγκη. Ξέρεις ότι ακόμα σήμερα θα μάθουμε, γιατί θα τον έχουμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων τον Δήμαρχο, να μας πει αν όντως τελικά τελείωσε η γραφειοκρατία από την πλευρά της περιφέρειας για να ανακηρυχθεί ο Δήμος έκτακτη ανάγκη. Ξέρεις τι ζημίες έχει πάθει ο Δήμος Οικειονίων? Τεράστιες, μεγάλες. Ξέρεις ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή φιλοξενείται σε σπίτια, και αν δεν καταφέρουν να αντλήσουν τα νερά αυτή τη στιγμή, οι άνθρωποι θα πρέπει να φιλοξενηθούν, βέβαια με κινήσεις του Δήμου. Ξέρεις ότι έχει καταστραφεί όλο το παραλιακό κομμάτι? Το ξέρεις, γιατί μαχόμενος δημοσιογράφος είσαι αυτή τη στιγμή, ένα κανάλι διοικείς, λογικό είναι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχει τρομερό πρόβλημα στο Δήμο Οικειονίων και σε υποδομές και σε ηλεκτρικό ρεύμα. Μπήκε η θάλασσα μες στη στεριά. Χθες το βράδυ, πρέπει να σου πω, 10 η ώρα, στον δρόμο το κεντρικό είχε πάρει φωτιά ένας πυλώνας της ΔΕΗ και ήταν το μισό κιάτο στη σκότηση. Λοιπόν, για αυτά ποιος θα τα αγγίξει? Όχι, ποιος θα τα αγγίξει? Γιατί εμένα δεν μου λένε τίποτα. Όλα τα άλλα δεν μου λένε απολύτως τίποτα. Αυτή τη στιγμή οι αυτοδιοικητικοί πρέπει να στρέψουν το βλέμμα τους στην κοινωνία. Το έχουν κάνει? Αυτό είναι το ζητούμενο. Για πες μου, Λίλη, πώς βλέπεις τα δημοτικά πράγματα εδώ στην Κόρυφο? Τι να σου πω, εδώ βλέπω κινήσεις πανικού. Δηλαδή. Τώρα, η δήλωση αυτή του κυρίου Πνευματικού ότι η Κόρινθος δεν είναι ένας προορισμός, ας το πούμε, δεν είναι πουθενά δηλωμένος ως προορισμός, και τα ρίχνει στο επιμελητήριο, δεν μπορώ να καταλάβω. Μία δυνατότητα τους ήρθε στην Κόρινθο να έρθουν αυτά τα κρουαζιερόπλια. Πέστε ότι το χρησιμοποίησε ο Δανόπλος ως επικοινωνιακό παιχνίδι. Πέσε οτιδήποτε, ας το πούμε. Σημασία έχει ότι μπροστά σε αυτή την προοπτική τι πρέπει να κάνουμε? Να βγάζουμε ειδήσεις και να συψώνουμε κορώνες, ή να κάτσουμε κάτω να δουλέψουμε, να δούμε πώς θα αναπτυχθεί αυτός ο τόπος, έστω με αυτή τη δυνατότητα? Εσύ τι λες? Να το χρησιμοποιήσουμε και αυτό, δηλαδή, μέσα στην πολιτική φαρέτρα ως όπλο? Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Καθόμαστε, λέει, ο κύριος Πνευματικός τώρα δεν είναι πουθενά προορισμός. Τι έκανε ο κύριος Πνευματικός για να γίνει προορισμός η Κόρινθος? Τι έκανε η περιφέρεια για να γίνει προορισμός η Κόρινθος? Ταξιδιωτικός προορισμός. Τι κάναμε όλοι μας για να γίνει? Παιδιά, συγγνώμη δηλαδή. Δεν μπορούμε να βγαίνουμε και να λέμε ό,τι θέλουμε εδώ πέρα. Μάλιστα. Γιάννη, θες κάτι να πεις? Κάτι θέλω να πει ο Γιάννη. Παρακολουθώ πραγματικά με πολύ ενδιαφέρον αυτή τη συζήτηση. Όσον αφορά το θέμα, δεν ξέρω αν ήθελα να είμαι λίγο στο πλάνο. Όσον αφορά, Δημήτρη, την κοινωνική πολιτική, την οποία πολύ σωστά έθεσε η Λίλη Μουζάκη, θα πρέπει τόσο η δημοσιογραφία αλλά και η πολιτική να αναδεικνύουμε τα προβλήματα που αυτή τη στιγμή απασχολούν την κοινωνία. Θεωρώ όμως ότι αυτή τη στιγμή, Δημήτρη, η κυβέρνηση και αυτό το κοινωνικό κράτος δείχνει μία μέρημνα. Δείχνει μία μέρημνα, καθώς υπάρχουν, Δημήτρη, θέλω να σου πω, ακόμα και στάδια
και τα οποία φιλοξενούν αυτή τη στιγμή άστεγους. Μιλάμε. Και, ναι, ναι. Και πολιτική από την, υπάρχει κοινωνική πολιτική από το Δήμο Κορινθίων όσον αφορά το θέμα των αστέγων. Πού διότι είναι οι άστεγοι, ο κύριος Σταματάκης. Πού είναι οι άστεγοι, πες μου. Οι άστεγοι της Κορίνθου αυτή τη στιγμή πού είναι, μπορείς να μου δώσεις μια πληροφορία. Αυτή τη στιγμή, Λίλη, θέλω να σου πω ότι ο κύριος Σταματάκης μίλησε χθες για τον πρώην παιδικό σταθμό του περιγυρίου. Γιάννη, σήμερα που κάνει κρύο, χθες, προχθές, η άστεγη της Κορίνθου, πού είναι, αυτό θέλω εγώ. Εγώ αυτό θέλω, αυτό. Το ότι θα γίνει στο, εκεί, αυτό το, η ανταλλαγή και χρόνου που μου λες, ναι, ναι. Εντάξει, το καταλαβαίνω και είναι πολύ θετικό. Εχθές, προχθές, σήμερα, οι άστεγοι που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, που είναι στα παγκάκια στο, στο κέντρο της Κορίνθου, πού είναι, μπορείτε να μου πείτε. Αυτό με ενδιαφέρει. Θεωρώ εσένα σε ενδιαφέρει ως δημοσιογράφο. Βέβαια, βέβαια. Αυτό, αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Το γεγονός ότι δεν έχουν ένα φάνελ, δηλαδή κάποιοι συμπολίτες μας την κάνουν στην ουρά. Με το θα, με το θα, με το θα, με το θα δεν χόρτασε κανείς, με το θα δεν ζεστάθηκε κανείς. Λέω και εμείς οι δημοσιογράφοι πρέπει να ζητάμε απτές αποδείξεις, Δημήτρη, από εδώ και πέρα. Το θα να τελειώσει και για μας. Να τελειώσει επιτέλους. Δεν μπορούμε να ζούμε στο θα. Έχεις δίκιο, Λίλη. Η καιρή είναι πλέον πάρα πολύ δύσκολη. Ο Έλληνας έχει φτάσει. Το κοριτσάκι 13 μηνών από το Μαγκάνι κάηκε γιατί η μάνα του δεν είχε να το ζήσει. Λέει η ιδιοκτήτρια, δεν ήξερα ότι ήταν τόσο. Πώς δεν ήξερες. Όλοι ξέρουμε. Όλοι ξέρουμε τι γίνεται γύρω μας. Στους ανθρώπους που πονάνε και δυστυχούν. Μάλιστα. Λίγη να σε επαναφέρω στη συζήτησή μας. Καταλαβαίνω ότι έτσι είναι. Έτσι είναι οι αγωνίες όλων. Εκεί περιστρέφονται, εκεί περιστρέφονται, γιατί δεν γίνεται τίποτα. Όμως, για πες μου, βλέπεις μια κόντρα εδώ μεταξύ του κυρίου Νανόπουλου και του κυρίου Πραγματικού. Εντάξει, είναι λογικό από τη στιγμή. Ο κύριος Πραγματικός, πώς βλέπεις. Κοίταξε λίγο, Δημήτρη, από τη στιγμή που δεν έχουμε άλλους αντιπάλους, οι οποίοι ουσιαστικά να μπουν μπροστά στην εκλογική διαδικασία και στην εκλογική μάχη με πολύ μεγάλες αξιώσεις. Δεν λέω ότι ο κύριος Γκεζερλής κάνει το δικό του αγώνα. Ο κύριος Τόγιας έχει ανακοινώσει, αλλά δεν έχει φανεί μέχρι ώρας. Από τη στιγμή που η κίνηση πολιτών δεν έχει ξεκαθαρίσει με ποιον θα είναι, τι θα είναι, τι θα κάνει, στο πεδίο υπάρχουν δύο μονομάχοι. Πνευματικός Νανόπουλος. Αν και ο κύριος Νανόπουλος δεν έχει ακόμα, όπως ξέρεις, ανακοινώσει επίσημα. Ωστόσο όμως, λειτουργεί γύρω από αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, ο κύριος Πνευματικός σαφώς και ξέρει ότι απειλείται από τον κύριο Νανόπουλο, γιατί ο κύριος Νανόπουλος έχει έναν άλλο τρόπο ο οποίος λειτουργεί. Έτσι. Αυτό θα φανεί στον αγώνα. Ο αγώνας όμως ο προεκλογικός που θα θέλαμε εμείς, θα θέλαμε ένας αγώνας καθαρός, με όχι χτυπήματα κάτω από τη μέση και βεβαίως επί της ουσίας. Προτάσεις θέλουμε. Τώρα, αν ο κύριος Νανόπουλος δεν ξέρει καλά τη δουλειά και θα περιμένει ο κύριος Πνευματικός να κάνει πλάκα για το αν ξέρει καλά τη δουλειά ο Νανόπουλος, όπως έκανε στις δηλώσεις του πριν λίγο καιρό, έτσι δεν είπε. Κάνουμε λίγο πλάκα, λέει, για το θέμα αυτό. Δεν ξέρει τι δουλειά ο Νανόπουλος. Ας δώσουμε τη δυνατότητα, ας το πούμε, στους δύο μονομάχους και στους άλλους που θα προκύψουν να κάνουν έναν αγώνα προεκλογικό αξιώσεων έτσι όπως ορίζει πλέον η κατάσταση. Γιατί ο κόσμος υποφέρει, Δημήτρη. Ο κόσμος πεινάει, ο κόσμος δεν τον ενδιαφέρει τι θα βγει να πει ο κύριος Πνευματικός ή ο κύριος Νανόπουλος, αν δεν δει αποδείξεις. Η Κόρινθος, Δημήτρη, πεθαίνει. Κυκλοφορείς κάτω. Το βλέπεις. Μαγαζιά κλείνουν. Κλείνουν σε βαθμό τρομακτικό. Τι κάνουν δηλαδή, δεν κατάλαβα. Έρχεται μια δυνατότητα, όχι, δεν ξέρω αν όντως θα γίνει ή δεν θα γίνει αυτό το πράγμα, ας το πούμε, με τα κουρασγερόπλια. Αξιοποίησέ το στο έπακρο. Ανάπτυξη θα έρθει, λεφτά θα πέσουν. Τι θέλουμε παραπέρα. Εάν γίνει αυτό. Εάν γίνει, σούπα, δεν ξέρω, εάν γίνει. Εάν γίνει, μιλάμε για 3.000 τουρίστες κάθε εβδομάδα. Καταλαβαίνουμε όλοι τι ανάπτυξη θα υπάρχει. Λίλη, μιλάμε για μεγάλη ανάπτυξη. Δεν το συζητώ. Τώρα θα μπούμε στη διαδικασία. Δεν είναι κανένας προορισμός η Κόρινθος ή ας το πούμε να μας απαντήσουν και αυτά και εκείνα. Έλα εδώ, Δήμαρχε. Συνεργάσου με τον πρώτο επιμελητήριο. Άστα και αν έξω στον αγώνα θα κάνετε προεκλογικό αγώνα μεταξύ σας. Σας ενδιαφέρει ο τόπος. Αυτό είναι. Δεν είναι δουλειά η αυτοδιοίκηση. Δεν είναι δουλειά η αυτοδιοίκηση, παιδιά. Η αυτοδιοίκηση είναι αγάπη, είναι τρέλα. Για αυτόν που την υπηρετεί. Είναι προσφορά. Τώρα. Είναι εντάξει. Προσφορά. Δηλαδή τα αυτονόητα να λέμε εδώ μέσα. Για να σε πω για σε κάτι άλλο. Λίλη, όχι, σε άφησα να μιλήσεις γιατί καμιά φορά το ξέρω και εγώ όταν είσαι στην, κάνεις την δική σου εκπομπή. Δεν το καταλαβαίνεις. Δεν μπορείς να τα πεις έτσι. Ναι. Ενώ τώρα σου δίνεται ευκαιρία. Και στα δελτία κρατάμε ισορροπίες. Αν και ανεβάζουμε κορώνες όσο μπορούμε γιατί προσπαθούμε να είμαστε ένα δελτίο ειδήσεων αξιόπιστο. Ένα δελτίο ειδήσεων που δεν δίνει και εγώ και ο Γιώργος ο Γουγάς και ο Γιάννης ο Μπρούτσος. Προσπαθούμε να δώσουμε την επικαιρότητα έτσι όπως ακριβώς είναι. Άλλωστε, αυτή είναι και η πολιτική του καναλιού. Και αυτό που εμάς είναι που μας ευχαριστεί, γιατί μπορούμε να λειτουργούμε όπως κρίνουμε, στα πλαίσια βεβαίως του να μην λαϊκίζουμε. Έτσι. Πολύ σημαντικό. Λίλη, θα σε πάω σε ένα άλλο θέμα. Για πήγε, στο γειτονικό Λουτράκι, με την υπόθεση εκεί του καζίνο.
Τι βλέπεις? Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Τώρα αυτό το πράγμα θα έπρεπε να έχει τελειώσει ήδη. Κάποιοι και οι δύο πλευρές μου φαίνεται ότι δεν θέλουν να τελειώσει αυτή η ιστορία. Δεν θέλουν να τελειώσει. Δεν είναι δυνατόν να έχει περάσει τόσος χρόνος, να λέμε ότι είμαστε στο όριο, πτωχεύουμε, κλείνουμε, δεν κλείνουμε. Απ' την άλλη πλευρά να πηγαίνουμε στις επιτροπές του αρμόδιου Υπουργείου γιατί χρωστάμε λεφτά και να ανακυκλώνεται μια κατάσταση χωρίς να δοθεί μια λύση. Εσύ μπορείς να μου πεις που είσαι και Λουτρακιώτης και ξέρεις πολύ καλύτερα τα πράγματα, δεν θα έπρεπε να έχει λυθεί αυτό το θέμα? Με το καζίνο. Εν τη γενέση του. Ποιες πολιτικές λοιπόν εξυπηρετούνται σε αυτό? Ποια είναι από πίσω όλα αυτά τα στοιχεία και όλα αυτά τα πράγματα που εξυπηρετούνται από πίσω? Ποιοι κινούν τα νήματα ουσιαστικά αυτή τη κατάσταση? Δεν μ' αρέσει η λέξη τα ψηφαλάκια. Προσπαθούν όλοι να περάσουν ότι εγώ είμαι ο υπερπατριώτης που βγαίνω μπροστά. Απ' την άλλη πλευρά οι καζινιέρες, να τους πω έτσι, ωραία, η μοιοτραπή έκφραση, θέλουν να περάσουν τα δικά τους και η ζωή συνεχίζεται. Ενώ το Λουτράκι είναι έτοιμο να δεχθεί τα πειρά, ειλικρινά λέω, τα πειρά της καταστροφικής αυτής μανίας που θα υπάρξει εάν δεν υπάρχει το καζίνο Λουτρακίου. 1.400 άτομα λύνει. Θα μείνουν στον δρόμο, για αυτούς δεν σκέφτεται κανείς, ενώ τους βάζουν όλοι μπροστά, στην ουσία δείχνουν ότι δεν ενδιαφέρεται κανείς, λέει. Έτσι, δεν ενδιαφέρεται κανείς. Μου λες κάτι άλλο πιο, να συζητήσουμε κάτι πιο έτσι, γιατί αυτό το πράγμα, όχι δεν μου αρέσει, απλούστατα αυτό το πράγμα το κολυσιεργούν οι ίδιοι. Η δική τους υπόθεση είναι αυτό. Πραγματικά σου λέω δηλαδή. Αν ήταν, το είπες και εσύ, έπρεπε να έχει τελειώσει από τη γενέση του. Εν τη γενέση του. Εν τη γενέση του. Τελεία και παύλα, ρε παιδιά. Εν τη γενέση του. Μην τρελαθούμε τώρα εδώ πέρα όλοι. Το όλο θέμα. Δεν θέλουν να το λύσουν το θέμα του καζίνο. Και αυτό οι απειλές ότι θα κλείσει το καζίνο και θα έρθει η Πάρνηθα προς τα κάτω και σούξου μούξου, εμένα δεν μου λέει τίποτα. Μην γίνω σε κάτι άλλο, να σου πω λίγο στην κεντρική πολιτική σκηνή. Να πήγαινε. Τι να μου πας, ποια κεντρική πολιτική σκηνή, Δημήτρη? Υπάρχει κεντρική πολιτική σκηνή. Βλέπουμε λοιπόν. Καταλαβαίνεις θέση μου τώρα, γιατί αυτά που έλεγες εσύ δεν μπορούσα να τα πω εγώ. Τώρα λοιπόν πάμε σε ένα θέμα στην κεντρική πολιτική σκηνή. Λέει ο Αντώνης ο Σαμαράς ότι βάζει πλέον γραμμές, κόκκινες γραμμές. Φαίνεται ότι δεν περπατάει η υπόθεση των πληστηριασμών. Βγήκαν βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Χθες βγήκε και ο κ. Λεκουρέτζος και είπε δεν ψηφίζουμε τις ομαδικές απολύσεις, δεν ψηφίζουμε για την κατάργηση των αμυντικών βιομηχανιών. Δεν ψηφίζουμε για τους πληστηριασμούς. Τι πιστεύεις εσύ, Λίγη? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Αυτές τις ταρζανιές τις ακούω συνεχώς από τους πολιτικούς, είτε βουλευτές. Μόλις όμως κινήσει το ραβδάκι ο Σαμαράς ή τους πει καθίστε καλά γιατί θα βγείτε από το Μαντρί, θα μαζευτούν. Βγαίνει και ο Σαμαράς τώρα να είναι. Ωραία, να το δω. Να το δω. Γιατί να, πολλά έχει πει. Ναι. Και το μνημόνιο δεν υπέγραφε ο κύριος Σαμαράς και αυτά το υπέγραψε. Λέω, εδώ, και δεν το υπέγραφε και το υπέγραψε. Και δεν συγκυβερνώ, έλεγε και συγκυβέρνησε. Και συγκυβέρνησε. Και ό,τι ουσιαστικά είπε, το έχει αναιρέσει και το έχει ακολουθήσει. Και στη λίστα Λαγκάρντ. Δες λίγο το θέμα όμως, τι γίνεται με αυτή την κυβέρνηση συνεργασίας. Και δες το τι ακριβώς, τη στάση του αντιπροέδρου της κυβέρνησης απέναντι στον Στουρνάρα. Κάτι πρέπει να σου λέει αυτό. Κράταμε να σε κρατώ, να μην πέσουμε στο βούνο. Ο Γιάννης όμως θέλει να πει κάτι. Πέσε, Γιάννη. Τώρα αφήνω. Ναι, Δημήτρη, θέλω να τοποθετηθώ πάνω σε αυτό το θέμα όσον αφορά το μνημόνιο. Ο κ. Σαμαράς είχε πει ότι και στο ΖΑΠΕ 1 και στο ΖΑΠΕ 2 και στο ΖΑΠΕ 3 ότι δεν θέλουμε το μνημόνιο και ότι δεν θα συνυπογράψουν. Μπράβο. Όμως ο κ. Σαμαράς, Δημήτρη, θέλω να σου πω ότι μαζί με το επιτελείο του έδειξε αντίληση πυγμή. Καθώς το ονόμασε εθνική ανάγκη για να σωθεί η χώρα και να βγει από αυτό το αδιέξοδο. Ένα δεύτερο που θέλω να σου πω, Δημήτρη, όσον αφορά τη κυβέρνηση με το ΠΑΣΟΚ. Ένα ΠΑΣΟΚ το οποίο αυτή τη στιγμή είναι κάτω από. Κινδυνεύει να μην μπει και στη Βουλή. Την ετικέτα θέλει, ρε Γιαννάκη, την ετικέτα θέλει. Όμως, θεωρώ ότι άνθρωποι οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή στο ελληνικό κοινοβούλιο. Ολοκλήρωσε. Για τη σωτηρία της χώρας, μέσα από συλλογική προσπάθεια των υπουργών, των βουλευτών και κατά τη συνέπεια. Ολοκλήρωσε. Θυσίες του λαού που βλέπουμε ότι και από τους οίκους αξιολόγησης αλλά και από την Ευρώπη
Παίρνουμε θετικές αντιδράσεις. Μας πει τι καρότο είναι αυτό, Γιάννη. Κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ πολύ. Είναι μια ουτοπία. Αν πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή, είναι η ώρα να την κλείσουμε. Όχι, όχι, λοιπόν, έχουμε λίγο. Το θέμα είναι λοιπόν τώρα όλο αυτό που λέει είναι μια ουτοπία, Γιάννη μου, σε παρακαλώ δεν πολύ. Είναι έλα κάτω. Πες μου, σε παρακαλώ πολύ. Πες μου για τους πληστηριασμούς. Ένα θέμα. Πες μου βεβαίως το ότι αυτή τη στιγμή μέσα από τις καταθέσεις, εάν χρωστάς, σου παίρνουν χρήματα. Πες μου ότι αν χρωστάς στο δημόσιο, θα σου πάρουν και το σπίτι. Πες μου λοιπόν αυτά τα χαράτσια που πληρώνουν οι πολίτες. Το επιχείρημα που θα θέσω εγώ, Λίλη, είναι το εξής. Να μας πει πότε ο κύριος Σαμαράς είχε άδικο. Τότε που έλεγε ότι δεν συγκυβερνώ με αυτούς, ή μετά όταν γύρισε. Γιατί κάπου είχε λάθος. Γιατί τη στήριξε κάπου τώρα απέναντι στο λάθος. Βενιζέλο του Σαμαρά, απέναντι σε θέματα ανοιχτά. Σε ένα Βενιζέλο, τα ξεχνάμε τώρα σε ένα αυτά. Σε ένα Βενιζέλο Λίγη, ο οποίος αν δεν είχε τη στήριξη του Σαμαρά, μπορούσε να έχει να είναι πάει, και αυτός, ακριβώς. Μπορούσε να έχει πάρει την Άγουσα. Την Άγουσα εκεί για τα μεγάλα, για τις μεγάλες πόρτες. Γιατί ο κύριος Γιάννη Βενιζέλος, μου, όμως θέλω να πω κάτι στο Γιάννη. Ο κύριος Βενιζέλος δυστυχώς κοιμόταν και αυτός με την λίστα Λαγκάρτ και τελικά ο μόνος που την πλήρωσε, να δούμε αν την πλήρωσε, θα είναι ο υπουργός του, ο κύριος Παπακοσταντίνου. Να πω όμως κάτι στο Γιάννη, ότι αυτή τη στιγμή, Γιάννη μου, πρέπει να σου πω ότι οι κινήσεις που θα είχαν αποτέλεσμα κινήσεις των βουλευτών που επικαλέστηκες και των συνεργατών του κυρίου Σαμαρά, όταν αυτή τη στιγμή δεν αντιμετώπιζες πρόβλημα να βιοπορήσεις εσύ, εγώ, ο μέσος Έλληνας και κάτω. Αν όντως τότε πραγματικά δεν υπήρχε τέτοιο πρόβλημα, τότε εγώ θα σου έλεγα ότι ναι, γίνονται κινήσεις. Αυτή τη στιγμή ο μέσος Έλληνας και κάτω δεν υπάρχει, έχει εξαφανιστεί. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Βγαίνεις στην αγορά, κάνεις ρεπορτάζ και πες μου λοιπόν, ποιος από όλους αυτούς που παίρνουν 5 και 6 χιλιάδες μισθό, αυτή τη στιγμή έχουν κατέβει κάτω στην κοινωνία για να δουν πώς περνάει ο άλλος που έχει 2 άνεργους μέσα στο σπίτι του ή που έχει 300 ευρώ σύνταξη. Και πρέπει να δώσει τα χαράτσια. Θα πω ότι οπουδήποτε. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ που έχουν πραγματοποιήσει με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Κώστα Κόλια, όσον αφορά τους πληστηριασμούς, θέλω να δώσω τις απαντήσεις μου και να πω ότι ο κύριος Κόλιας είχε πει ότι θα υπάρχουν κόκκινες γραμμές για αυτούς που χρωστάνε και θα προστατευτούν. Ή η μικρομεσαία τάξη. Θα. Να το δω, Γιάννη. Να το δω. Ένα δεύτερο, Δημήτρη, όσον αφορά τα χαράτσια, νομίζω ότι η κυβέρνηση πλακώνει. Αλλά ευτυχώς. Είναι επιτακτική. Ευτυχώς που κλείνουμε, Νατάσα. Ευτυχώς που κλείνουμε. Δεν έχουν πλακώ στα μηνύματα. Ο Γιάννης δεν βλέπει. Αυτή είναι η διαφορά μας. Δεν βλέπει. Βλέπει έναν ιδεατό. Τα βλέπει όλα με έναν ιδεατό τρόπο. Ο οποίος όμως είναι φτιαχτός. Ίσως ακόμα επειδή ο Γιάννης γιατί η Λίλη μου επιτρέπει. Γιατί έχει χορταίνει μεθά. Εάν ο Γιάννης όμως είχε κάνει τη δική του οικογένεια, Λίλη. Λίλη, γελάς. Εάν είχε κάνει τη δική έχεις του οικογένεια. Έχω δύο. Τέσσερα. Εάν είχε κάνει τη δική του οικογένεια ο Γιάννης και να μην δουλεύει άλλος από αυτόν, τότε θα μας τα έλεγε αλλιώς. Είναι σίγουρο. Όμως εγώ υπερασπίζουμε το δικαίωμα της άλλης άποψης. Το υπερασπίζουμε. Δεν το συζητούμε αυτό. Λοιπόν, βεβαίως. Αλλά χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε ως αντιπαράθεση γεγονότα και στοιχεία τα οποία πραγματικά μας συγκλονίζουν. Γιατί όταν μια γυναίκα είναι, συγγνώμη, μόνη, χωρίς ρεύμα, χωρίς φαγητό, στο σπίτι της κοκλωμένη και να περιμένει το μοιραίο, δεν το αξίζει αυτό ο Έλληνας. Και να έχει ένα παιδάκι. Και να μην έχει να το ταΐσει, να μην έχει να του δώσει γάλα. Να το και εμείς ως Έλληνες αυτό, παιδιά. Να μην έχει να του δώσει γάλα. Λίλη Μουζάκη, σε ευχαριστώ για την σημερινή σου παρουσία. Σας ευχαριστώ και εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Ήταν πολύ νομίζω ότι σήμερα το ήθελες να βγεις τελικά, γιατί είπες πράγματα, έβγαλες πράγματα. Όχι, τα λέω και στο ραδιοφωνό μου αυτά. Έβγαλες πράγματα. Τα λέω και στις εκπομπές μου, ξέρεις, να τις παρακολουθείς εδώ. Εγώ δεν θα σου πω κάτι, Δημήτρη. Ξέρεις πολύ καλά ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχω να φοβηθώ τίποτα και κανέναν. Δεν είμαι εξαρτημένη από κανέναν. Λέω αυτό που αισθάνομαι και αυτό που αφουγκράζομαι από την κοινωνία που με πλησιάζει. Και εσύ το ίδιο και ο καθένας μας. Λοιπόν, είμαι αυτή που είμαι. Αληθινή. Ο κόσμος κρίνει. Από εκεί και μετά, ο κόσμος είναι ο κριτής. Ο δικός μου, ο δικός σου, ο καθένας. Έτσι. Δεν μπορώ να κάνω όμως, δεν μπορώ να φάω άλλη καραμέλα. Δεν μπορώ να καταπιώ άλλη καραμέλα από τους πολιτικούς και το σύστημα. Αυτό λοιπόν είναι το θέμα το δικό μου. Να τους πούμε μια καλημέρα. Θα τα πούμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων σήμερα. Καλή σου μέρα, Λίλη. Σε ευχαριστώ. Καλή σου μέρα, Λίλη. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ τελειώσαμε. Η ώρα είναι 10 και 4 λεπτά. Και εμείς θα είμαστε μαζί πάλι αύριο το πρωί στις 8. Ο Δημήτρης ο Προβλής με τον Γιάννη τον Μπρούτσο. Καλή σας μέρα. Καλό υπόλοιπο. Να είστε καλά.
είναι που ονειρεύομαι σαν του Καραγκιόζη. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σίγωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκόνους εντονάκι απ' αμφεντή και αγαπητά χάμας φυσάει.